Σας. Χαίρομαι πολύ που έχουμε τόσο κόσμο απόψε. Και έχουμε τον πολύ αγαπητό φίλο και συνάδελφο Βάνο Κοντέζη. Είμαστε παλιά, οπότε. Είμαστε παλιές καραβάνες. Λοιπόν, δεν χρειάζεται συστάσεις που έχουμε τον κύριο Κοντέζη, τον ξέρετε όλοι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μου απαγόρευσε, άλλωστε μου απαγόρευσε να πω οτιδήποτε γι' αυτόν, γιατί λέει να είναι σαν επιτήριος. Ναι, δεν γράφει. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Το Μάιο θα τα με τα μηχανήματα και τα λοιπά. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ όλους που είστε εδώ. Η σημερινή κουβέντα μας είναι μια πολύ ευχάριστη έκπληξη. Προχθές ανακοινώθηκε ότι ανοιχνεύτηκαν τα βαλτικά κύματα. Γιατί το ξανά έχω εγώ τώρα να πείτε. Ανοιχνεύτηκαν τα βαλτικά κύματα. Γιατί πια βαρέθηκα να ακούω ότι η γενική θεωρία της σχετικότητας δεν ισχύει. Γιατί το είπε κάποιος από την NASA, το είπε κάποιος από το ΣΕΡΝ. Λες και εμείς εδώ πέρα δεν ξέρω τι κάνουμε. Το Ελληνικό Πανεπιστήμιο δεν ξέρει τι γίνεται. Και ξέρει κάποιος από την NASA και κάποιος από το ΣΕΡΝ. Έχετε εμπιστοσύνη και στους Έλληνες επιστήμονες. Και το δεύτερο, ευχάριστο για μένα, είναι ότι ό,τι σας πω πια είναι αλήθεια. Λοιπόν, ούτε μεταφυσική είναι πια, μετά την ανείχνευση των βαλτικών κυμάτων και την επιβεβαίωση της θεωρητικότητας, ούτε μεταφυσική, ούτε θεολογία, ούτε τίποτα. Έτσι, είναι κλασική φυσική, οτιδήποτε πω, είτε στο επίπεδο των μαθηματικών, είτε στο επίπεδο της φυσικής και γι' αυτό θα αρχίσουμε. Λοιπόν, είχα αρχίσει να σας λέω ότι παραδείγματα ότι ισχύει η θεωρία της θετικότητας. Τι να κάνω, αυτή είχα βάλει τη διαφάνεια. Το πείραμα Μπερτόζη της μέγιστης ταχύτητας αποδεικνύεται πειραματικά ότι δεν μπορούμε να έχουμε ταχύτητες μεγαλύτερες του φωτός. Αν το ψάξετε το πείραμα Μπερτόζη που μαθαίναμε στο Πανεπιστήμιο, σπανίως θα το βρείτε στην διεθνή βιβλιογραφία πια. Δεν θα το βρείτε. Είναι στο French το βιβλίο, ειδική θεωρία της θετικότητας. Το δεύτερο, η καμπύλωση των ακτίνων του φωτός όταν περνάνε σε ένα μεγάλο πεδίο βαρύτητας, το ξέρουμε εδώ και πάρα πολύ καιρό. Και τώρα πια ανοιχνεύτηκαν τα βαρυτικά κύματα και μπορούμε να μην αμφισβητούμε καθόλου ότι παράδοξο μας λέει η γενική θεωρία της θετικότητας, αλλά και η ειδική θεωρία της θετικότητας. Για να δούμε την ειδική θεωρία της θετικότητας πλέον, τι μας λέει. Το βασικό που θα χρειαστώ εγώ για να μιλήσω για το σύμπαν, για την εξέλιξή του, το πριν και το μεγάλο μετά, τη μεγάλη έκπληξη. Για να δούμε τι μου λέει η θεωρία της θετικότητας. Ό,τι βλέπω μέσα στο σύμπαν, ό,τι μετράω, ό,τι παρατηρώ, δεν είναι το πραγματικό σύμπαν, αλλά είναι η προβολή, θα το πω και μαθηματικά, είναι κάτι μαθηματική, τα έχουμε πει και στο μάθημα, είναι η προβολή, η απεικόνιση του πραγματικού σύμπαντος επάνω σε έναν ψεύτικο, παραμορφωτικό, τρισδιάστατο καθρέφτη που φτιάχνουν οι αισθήσεις μας. Ο παραμορφωτικός αυτός καθρέφτης λέγεται χώρος Μιλκόφσκι, δεν υπάρχει, τον φτιάχνουμε εμείς και αυτό που σας λέω καθρέφτης με απεικόνιση ονομάζεται ισομορφισμός. Είναι ίδρυς. Θα τα πούμε, άσχημα. Λοιπόν, άρα λοιπόν το ξέρουμε στην ειδική θεωρία της θετικότητας, αλλά πνιγόμαστε μέσα στις διαφορετικές εξώσεις και δεν κρατάει ποτέ κανένας μας το αποτέλεσμα των εξώσεων. Ό,τι βλέπω γύρω μου, και θα το επιβεβαιώσουμε και πειραματικά στη συνέχεια, είναι μάτρix. Είναι εικόνα και όχι η πραγματικότητα. Και γενική θεωρία της θετικότητας, όλοι μαθαίνουμε το ε ίσον μη σε τετράγωνο. Και τι λέμε όταν λέμε ε ίσον μη σε τετράγωνο, για να δούμε και λιγάκι πόσο σκανταλιάδες και ψευτρούλιδες είμαστε κάποια φορά και εμείς οι επιστήμονες. Τι μου λέει, μαθαίνουμε το ε ίσον μη σε τετράγωνο. Και λέμε ότι αυτή η σχέση μου δηλώνει την ισοδυναμία της μάζας με την ενέργεια. Όμως η γενική θεωρία της θετικότητας μου δίνει και αυτή τη σχέση που μετά την ανείχνευση των κυμάτων βαρύτητας θα παίξει ένα τεράστιο ρόλο
στη σταδιοδρομία των νεότερων επιστημόνων, αλλά και στη γενικότερη πολιτισμική μας εξέλιξη, υπάρχει αυτή η σχέση, η οποία μου λέει, συνδέει την καμπυλότητα του χώρου με την πυκνότητα της υλοενέργειας. Η πυκνότητα της υλοενέργειας είναι πυκνότητα. Υλοενέργεια προς όγκο. Ενώ το ε είναι καθαρός αριθμός. Άρα εδώ, αυτή η σχέση, εδώ πέρα που βλέπετε, πάνω σε αυτή τη σχέση στηρίζεται αυτό που έτσι όμορφα και ποιητικά λέμε, ότι ο χώρος λέει στην ύλη πώς θα κινηθεί και η ύλη λέει πώς θα καμπυλωθεί. Όχι, δεν είναι έτσι. Ό,τι είπαμε για την άλλη σχέση στον ε σε τετράγωνο, μπορούμε να πούμε και εδώ. Υπάρχει ισοδυναμία μεταξύ πυκνότητας της ύλης και καμπυλότητας. Δηλαδή, όταν ο φυσικός μιλάει για πυκνότητα, αυτό που ο φυσικός λέει πυκνότητα, ο μαθηματικός το ονομάζει καμπυλότητα. Και υπάρχει μια ισοδυναμία μεταξύ αυτών των δύο γεγονότων της πυκνότητας και της καμπυλότητας. Δηλαδή, για προσέξτε να δούμε κάτι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Για πάρτε όλες τις πυκνότητες του σύμπαντος. Όλες. Αστέρες, πλανήτες, γαλαξίες, μύτη γαλαξιών, ό,τι θέλετε. Όλες τις πυκνότητες. Και βάλτε τη τιμή τους εδώ. Τότε βλέπετε ότι η πυκνότητα αυτή που είναι μέγεθος φυσικό μετατρέπεται σε καθαρό αριθμό. Άρα λοιπόν το σύμπαν των πυκνοτήτων μετατρέπεται σε ένα σύμπαν καθαρών αριθμών. Η γενική θεωρία της σχετικότητας μετατρέπεται σε μια γεωμετρία. Κάτι καινούριο. Δεκαετίες το ξέρουμε. Το χρησιμοποιούν όλοι οι κοσμολόγοι σε όλο τον κόσμο. Εμείς πιθανότατα το αγνοούμε. Η γεωμετρία αυτή ονομάζεται γεωμετροδυναμική. Να ανοίχνετε το ίντερνετ και να βλέπετε αυτά που σας λέω, γιατί πάνω σε κάποιο ξένο. Να τα ελέγχετε και όλα που σας λένε. Όποιος είναι αυτά λέει. Άρα λοιπόν βλέπετε ο Wheeler μας είπε εδώ και δεκαετίες, μας μίλησε για τη γεωμετροδυναμική, δηλαδή μια γεωμετρία με την οποία θεωρητικά πριν κάνουμε τα πειράματα, δημιουργούμε τα μοντέλα, αυτές τις εξισώσεις που βλέπετε, λύνουμε εξισώσεις με βάση την γεωμετροδυναμική του Wheeler. Τι μου είπε ο Wheeler, για να καταλάβετε τη σημασία της γεωμετροδυναμικής, ακριβώς δηλαδή της μελέτης του σύμπαντος μέσω της μετατροπής των πυκνοτήτων σε καθαρούς αριθμούς και γεωμετρία, τι μου λέει? Η καμπυλωμένη γεωμετρία, δηλαδή η γεωμετροδυναμική, είναι ένα είδος μαγικού δομικού υλικού, από το οποίο είναι φτιαγμένο οτιδήποτε στο φυσικό κόσμο. Και λέει, εκτός από το κενό καμπυλόγραμμο μη ευκλήριο διάστημα, δεν υπάρχει τίποτα άλλο στον κόσμο. Η ύλη, το φορτίο, ο ηλεκτρομαγνητισμός και τα υπόλοιπα πεδία είναι μόνο οι εκδηλώσεις της κάμψης του χώρου. Η φυσική είναι γεωμετρία. Τι βρήκαν στην ανείχνευση των βαρυτών κυμάτων? Τυχώσεις στο πεδίο. Το πεδίο είναι χώρος συνενέργεια. Βλέπετε λοιπόν, τα πεδία δεν είναι τίποτα άλλο από εκφράσεις της κάμψης του χώρου. Τι είναι η κάμψη του χώρου? Είναι η καμπυλότητα. Άρα λοιπόν, όταν έχω αυτή τη σχέση, δεν ρωτάω πλέον τι υπήρχε πίσω από την ύλη, πίσω από την πυκνότητα της υλοενέργειας. Μου το λέει ο θείος Αλβέρτος καθαρά. Πίσω από την πυκνότητα υπάρχει η καμπυλότητα του χώρου, η οποία γεννά αυτό το οποίο ονομάζουμε πυκνότητα και θα δούμε πώς και με ποιο τρόπο. Άρα, εν αρχή είναι ο χώρος, η καμπύλωση του οποίου δημιουργεί την αίσθηση στην ανθρώπινη φυσιολογία αυτού που ονομάζεται ύλη. Για
Για να δούμε λοιπόν, η θεωρία της σχετικότητας ισχύει μόνο μέχρι ένα όριο μέσα στο σύμπαν. Αυτό που ονομάζαμε κοσμολογικό ορίζοντα, θα δούμε τι είναι ο κοσμολογικός ορίζοντας, δηλαδή μέχρι εκεί που φτάνει η δυνατότητα των οργάνων μας να κάνουμε παρατήρηση και μέτρηση. Τι μου λέει λοιπόν, ισχύει μόνο μέχρι εκεί. Πέραν αυτού του ορίου, δεν ισχύει η γενική θεωρία της σχετικότητας και κρατήστε και δεν μας ενδιαφέρει. Οι εξισώσεις πεδίου προβλέπουν ότι η αρχή του σύμπαντος, διαβάστε οποιοδήποτε βιβλίο αγγλικό και μην ακούτε κανέναν, αποτελεί μια σημειακή ιδιομορφία. Δεν είναι μια μπάλα ύλης, σαν αυτή εδώ, εξωθερμή, πυκνή κτλ. Είναι μια σημειακή ιδιομορφία. Και σημειακές ιδιομορφίες δεν λέει κανένας, μας υπάρχουν δύο ειδών. Ή της μελανής σοπής ή της μαύρης σοπής. Συγγνώμη, ευκής, ναι. Είμαι και επισήμως και ανεπισήμως. Και το σύμπαν διαστέλλεται. Άρα, η γενική θεωρία σχετικότητας μου λέει ότι η αρχή του σύμπαντος είναι μια σημειακή ιδιομορφία και κρατήστε το. Η θεωρία της μεγάλης έκκλησης. Αβάζ Λεμέτρ, τα ξέρετε, το 27, που είπε ότι όλη η μάζα του σύμπαντος, το άρχισο 0, όταν η ακτίνα λέει του σύμπαντος ήταν 0, και όταν ο χρόνος ήταν 0, ήταν συγκεντρωμένη σε ένα σημείο, το λέω, που ονόμασε αρχικό άτομο. Το αρχικό άτομο είναι η σημειακή ιδιομορφία, η singularity. Και τι μου λέει, αυτό το πρωταρχικό άτομο εν καιρό, όχι εκείνη τη στιγμή, εν καιρό εξεράγει και εκτοξεύτηκαν τα υλικά και δημιουργήσαν τις γαλαξίες και όλα αυτά τα πράγματα. Προσέξτε, εν καιρό. Όχι εκείνη τη στιγμή που δημιουργείται η σημειακή ιδιομορφία singularity, αλλά λοιπόν εν καιρό, τι συνέβη. Αυτό δεν μας το είπε η θεωρία της μεγάλης έκρηξης. Εν καιρό. Άρα λοιπόν, κατά το Λεμέτρ, η αρχή του σύμπαντος, ο Λεμέτρ, που μαθαίνουμε το Λεμέτρ είναι πάρα πράγματα, ότι είπε ότι είχε μια βάρκα με υλικό και ξεράγια, αλλά τίποτα πριν από αυτό, μου λέει ότι υπήρχε μια σημειακή ιδιομορφία και όχι ένα σφαιρικό όγκος ύλης που εξεράγει εκεί την πρώτη στιγμή. Άρα λοιπόν, δεν έχουμε ένα αυγό που κομματιάστηκε, αλλά αυτό το αυγό έχει πριν. Και το πριν του είναι μια σημειακή ιδιομορφία. Αν όμως πούμε για τη σημειακή ιδιομορφία, βάζουμε τον διάβολο μέσα μας. Διότι αυτομάτως οδηγούμε τον επιστημονικό νου στην έννοια της μελανής λευσισοπής. Αυτό δεν το θέλουμε, για λόγους που δεν είναι επιστημονική, είχε να κάνει και φιλοσοφία και ιστορία των επιστημών και ξέρω καλά ψωδό και κάποια άλλη στιγμή που να το πούμε, θα διαβάσετε αυτό ότι έχω γράψει, θα δείτε ποιοι είναι οι λόγοι. Για λόγους μη επιστημονικούς, θα έπρεπε να μιλήσουμε για το αυγό, να μην είναι σημειακή ιδιομορφία, γιατί ανατρέπονται θεολογικοί και κοινωνικοί κανόνες και ένα στάτους. Πάμε παρακάτω. Α, εδώ πέρα βάζω αμερικάνικα βιβλία, θα μπορούσα να γράψω και ελληνικά. Singularity λέει εδώ, το βλέπετε. Το βλέπετε εδώ πέρα ότι είναι black hole. Το βλέπετε εδώ πέρα λέει white hole. Δεν το λέω δανείζεις. Μπορεί να θέλει. Διαβάστε κοσμολογία από οποιοδήποτε αμερικάνικο, γαλλικό, γερμανικό και ξέρετε βιβλίο. Το πρόβλημα λοιπόν είναι το εξής. Η σημειακή ιδιομορφία της σχετικότητας με όλες τις γνωστές ιδιότητες της συμπίπτει με το πρωτάτομο του Λεμέτρ. Το πρωτάτομο, όχι το μετά, που εξεράγει. Τι σχέση μπορεί να έχει ο χρόνος κατά Λεμέτρ αυτός με το χρόνο του Αϊνστάιν, με την τέταρτη διάσταση, συμπίπτουν αυτά τα δύο. Μα για το όνομα της Θεού. Το ξέρει όλος ο κόσμος, δεν ξέρω τι ξέρουμε εμείς. Ταυτίζουμε το χρόνο, θα το
δούμε στη συνέχεια. Που κάνει η Γίνα γυρίσει από το αυτό της με την τέταρτη διάσταση. Δηλαδή, παραχαράσουμε ό,τι λογική έχουμε. Η ύλη δημιουργήθηκε εφάπαξ από κάποια πρώτη αρχή δημιουργό, πες το πώς θέλετε, ή είναι προϊόν μιας καταβήμα συγκρότησης της ύλης. Έτσι είπε κάποιος, γεννηθεί το ύλη και γεννήθηκαν χημικά στοιχεία, πάμε, τελείωσε. Είναι υλικό. Τα δύο μεγάλα ρεύματα είναι έτσι. Άρα λοιπόν καταλαβαίνετε, όταν μιλάμε για τη σύγχρονη φυσική, είναι η προσπάθεια του ανθρώπου να δομήσει τις επιστήμες, τις γνώσεις, να δομήσει το πώς γεννήθηκε η ύλη και από τι γεννήθηκε η ύλη. Η γενική θεωρία της ειδικότητας μου λέει, την είδατε τη σχέση. Και να αφήσουμε τώρα τα αστιάκια, λέει η ύλη, πώς να καπηλωθεί. Δηλαδή εννοεί το εξής αυτό που σας είπα, ότι άλλο είναι η ύλη, ένα γεγονός ανεξάρτητο, άλλο είναι ο χώρος, γεγονός ανεξάρτητο, πολύ βολεύει κάποιες δομές πολιτισμικές, άλλα πράγματα, άλλο ύλη, άλλο ο χώρος, και η ύλη σαν κάτι έξτρα λέει στο χώρο που είναι κάτι ανεξάρτητο, καμπυλώσου. Και ο χώρος που είναι κάτι ανεξάρτητο από την ύλη λέει στην ύλη κινήσου. Μας δίνει αυτά τα πράγματα. Ύλη και χώρος είναι ισοδύναμα. Είναι το ίδιο πράγμα. Και μου λέει ο Αϊνστάιν ότι από το χώρο γεννήθηκε η ύλη και θα το δούμε τώρα αυτό το περιεχόμενο της σύγχρονης φυσικής και των σύγχρονων μαθηματικών. Αυτή είναι λοιπόν η μεγάλη προσπάθεια της επιστήμης. Επειδή μιλάω ειλικρινά τώρα αυτό που θα σας πω, ντρέπομαι να το πω. Επειδή ακούω από υπεύθυνα σώματα, σταματώ εδώ γιατί είναι πανεπιστημιακός χώρος, τον οποίο ξέρουμε, να μου λένε συνέχεια ότι το σύμπαν είναι ευκλήδιο. Για να δούμε, είναι ευκλήδιο. Πρώτον, απόδειξη κοινής λογικής, παιδιού δημοτικού. Αφού ξέρουμε ότι ισχύει η γενική θεωρία της ειδικότητας, η γενική θεωρία της ειδικότητας δεν μπορεί να ισχύει σε ευκλήδιο χώρο παρά μόνο σε ένα χώρο ρήμα. Δηλαδή, αν ο χώρος ήταν ευκλήδιος, δεν θα ισχύει η γενική θεωρία της ειδικότητας που ισχύει. Άρα, ο χώρος δεν είναι ευκλήδιος. Απλοϊκά δημοτικού. Αλλά επειδή θέλουμε και λίγα μαθηματικά, κάπου. Εμένα ναι, οι δάσκαλοι μου στην τρίτη γυμνασίου, τότε που πήγαινα, προς τελικούς χρόνους, μου λέγανε το εξής. Αν πάρω ένα σύστημα σφαιρών, εδώ, ή περιφερειών, ομόκεντρο, και πάνω στη μικρή πάρω ένα τόξο, ένα μήκος τόξο αλφαβήτα, 500 χιλιόμετρα. Εάν αυτό το μήκος του τόξου το ακουμπήσω επάνω στη μεγαλύτερη, τότε το τόξο αυτό, όσο μεγαλώνει, πάνω, μάλλον η περιφέρεια αυτού του κύκλου, θα γινόταν όλο και πιο ευθύγραμμο. Πιο ευθύγραμμο. Δηλαδή, μου έλεγε ο Ευκλήδης, ο παππούς, ότι όσο μεγαλώνει η ακτίνα, γι' αυτό λέγαμε και ακτίνα καμπυλότητας, η καμπυλότητα μικραίνει. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι αν δεν συμβαίνει αυτό το πράγμα, δηλαδή αν μεγαλώνει η ακτίνα και δεν μικραίνει η καμπυλότητα, τότε ο χώρος δεν είναι ευκλήδιος. Για το όνομα του Θεού, τρίτης γυμνασίου. Τι μετράμε στο σύμπαν? Στο σύμπαν μετράμε, είναι το φαινόμενο Ράιν, ότι όσο απομακρυνόμαστε από τον παρατηρητή, η πυκνότητα του σύμπαντος μεγαλώνει. Ούτε το φαινόμενο Ράιν θα το βρείτε εύκολα σε βιβλίο πια. Τι σημαίνει όμως αυτό? Από τη σχέση που είδαμε πριν, όσο μεγαλώνει
μεγαλώνει η πυκνότητα του σύμπαντος εδώ, μεγαλώνει η καμπυλότητα. Άρα αυτό σημαίνει ότι αυξανωμένης της ακτίνας αυτής της υποθετικής σφαίρας που όλοι μελετάμε, δεν μικραίνει η καμπυλότητα, αλλά μεγαλώνει. Άρα το σύμπαν δεν μπορεί να είναι ευθύνη. Τρίτη, γυμνασία. Το Ράιν και το Χάμπλ και τα λοιπά, που τους έμαθε στο πρώτο έτος ο έδωσε ο καθηγητής μου Δημήτρης ο Κοτσάκης. Τότε, έτσι, πριν 37 χρόνια, ή 40. Άρα, το σύμπαν δεν είναι ευθύνη. Να τελειώσουν οι κουταμάρες. Όποιος και να το λέει, από φοιτητής μέχρι νομπελίστα, οι Έλληνες επιστήμονες δεν είναι χάνοι. Να τους πουλάνε καθρεφτάκια και να χοροπηδάνε από τη χαρά και να χειροκροτούν. Και οι Έλληνες το λένε. Δεν με νοιάζει. Ναι. Με νοιάζει για τους ξένους. Εμείς μεταξύ μας κάνουμε τέλος. Και κάτι ακόμα. Για να μπορέσουμε να απαντήσουμε και σε κάποιους νεαρούς επιστήμονες που θα πρέπει να προσέχουν ότι γράφουν και τι λένε, και μάλιστα στο ίδιο. Στα μαθηματικά, το πτυχίο μου είναι μαθηματικός. Μαθαίνουμε στο πρώτο έτος, όταν πάμε καλημέρα σας λέμε. Λέμε το εξής. Όλες οι διαστάσεις είναι ισότιμες και ισοδύναμες και αν χρειαστεί να τις μετρήσουμε, τις μετράμε με την ίδια μεζούρα. Με το ίδιο μέγεθος. Εάν πούμε ένα γεγονός ότι έχει άλλη μεζούρα, με την ίδια μάλλον μέγεθος, από ότι οι άλλες, μας κάνει 3 είναι σαντιμέτρο και το ένα είναι σε κόντ, τότε δύο τεινά μπορεί να συμβαίνουν. Οι δύο μονάδες είναι ίδιες και δεν το καταλαβαίνουμε, δηλαδή το μίλι και το χιλιόμετρο. Ή, εάν μία δεν είναι ίδια με την άλλη, αποδεικτικά, τότε σημαίνει αυτή που δεν είναι ίδια με τις άλλες, δεν είναι διάσταση, αλλά είναι ένα δευτερογενές φαινόμενο της διάστασης. Όπως ακριβώς συμβαίνει με το χρόνο των κοντινών μας. Αν μιλάμε για το σύμπαν, στο σύμπαν μέσα δεν υπάρχουν, δηλαδή, να το πω πιο απλά, το σαντιμέτρο με το σεκό συμπίπτουν. Γιατί, απόδειξη. Η ακτίνα του σύμπαντος, στη γενική θεωρία της ειδικότητας που δεν αμφισβητείται μεγάλη χαρά και λέων, όταν μιλάμε για την ακτίνα του σύμπαντος, αφήνουμε τους μαθητές μας να πιστεύουν ότι η ακτίνα του σύμπαντος είναι μήκος. Όχι, είναι χρόνος. Και μάλιστα ανάλογα την τοπολογία του χώρου, γιατί δεν μιλάμε για τη γεωμετρία επικρατεί, το ξέρουμε. Αλλά όταν έχω μια γεωμετρία μπορεί να έχουμε πολλές τοπολογίες. Αυτό είναι μια ιστορία που ξέρουμε μαθηματική, αλλά τοπολογία δεν διδάσκει το φυσικός. Και πολλά άλλα. Άρα λοιπόν, βλέπετε ότι αλλάζει τον 2 τρίτα, 1 τρίτο, ανάλογα την τοπολογία του χώρου που είναι, ξέρετε ότι είναι ρήμα. Άρα λοιπόν βλέπετε ότι στην περίπτωση του σύμπαντος το σαντιμέτρο που πιστεύετε εσείς και το σεκό συμπίπτουν. Και θα δούμε πώς και γιατί. Για να περάσουμε στη μεγάλη έκθεση. Λοιπόν, τέρμα, όποιος να το πει. Από φοιτητής μαθητής έως νομπελίστας. Και ξέρω τι λες. Η μεγάλη έκθεση δεν είναι η αρχή του σύμπαντος. Εδώ είναι η singularity. Εδώ είναι το μετά. Η μεγάλη έκρηξη γίνεται σε αυτό το σημείο, εδώ, πολύ μετά, αρκετά μετά τη singularity, αλλά μετά ακριβώς τη μεγάλη έκρηξη, που δεν είναι ακριβώς μεγάλη έκρηξη. Είναι ένα φαινόμενο που μοιάζει με αυτό που λέγαμε παλιά μεγάλη έκρηξη. Μετά, εδώ μέσα, όπως θα δούμε, σε όλη αυτή την περιοχή, εδώ πέρα μέσα, αλλά και μετά τη μεγάλη έκρηξη, μέχρι μια περίοδο, εδώ πέρα που θα δούμε, είναι
ο κοσμολογικός ορίζοντας, η ακτινοβολία μικροκυμάτων θα τα δούμε. Τηλεσκόπια, με δορυφόρους, με διαστημόπλια, τίποτα. Δηλαδή το σύμπαν χωρίζεται σε δύο μεγάλα κομμάτια. Το κομμάτι μετά από αυτό τον κοσμολογικό ορίζοντα που σας είπα και θα δούμε τι είναι, εδώ, που εδώ ισχύει η γενική θεωρία της σχετικότητας και μπορούμε, καλώς ή κακώς, θα το δούμε αυτό, να μετρήσουμε με όργανα και μετά τον κοσμολογικό ορίζοντα που τίποτα δεν μπορούμε να παρατηρήσουμε με όργανα, με τηλεσκόπια, με δορυφόρους, με διαστημόπλια, με όλα αυτά τα πράγματα, αλλά μόνο εμέσως και θα δούμε πώς. Για το χώρο. Ο χώρος όλος αυτός είναι χώρος ρήμα. Αλλά κοντά στον άνθρωπο, και όταν λέω κοντά στον άνθρωπο ενός υποδιώτη, ενώ στον αγρό του παππού του, ισχύει αυτή η διαμετρία. Στον αγρό του παππού μας κάνουμε ένα τρίγωνο και οι γωνίες είναι 180 μοίρες. Για πάρτε το της Πανεθνικής και φτιάξει ένα τρίγωνο Παρίσι, Ουάσιγκτον, Μόσχα, είναι 180 μοίρες. Οι γωνίες του. Αλλά αυτή η γεωμετρία δεν ισχύει παραπέρα από το χωράφι του παππού μου. Όχι να ισχύει σε όλο το σύμπαν, γιατί ακούσαμε ότι πέφτει να φύγει, λέει ότι όταν λέει ο χώρος είναι πολύ μικρός, τότε ο χώρος δεν είναι ρήμα. Πραγματικά τα μαλλιά μου. Και όταν μεγαλώσει, λέει ο χώρος αυτός του σύμπαντος, τότε λέει αυτός ο χώρος γίνεται ευθύδιος. Για το όνομα του Θεού θα μας δίνουν. Σημασία δεν έχει τα ονόματα. Σημασία έχει ότι όταν αγωνίζεις επί χρόνια να μάθεις τα παιδιά σου 10 πράγματα και έρχεται κάποιος επώνυμος και του λέει ταμάρες, γιατί δεν θα πιστεύει τον επίκορο καθηγητή ή κάποιον ας πούμε υπεύθυνο που λέει ταμάρες, τον υπεύθυνο. Αλλά εμείς 4 χρόνια, 5 που στάθουμε τα παιδιά εδώ πέρα. Λοιπόν, εδώ πέρα πίσω αυτό όλο το κομμάτι δεν μπορώ αμέσως να το παρατηρήσω, αλλά μέσω δευτερογενών φαινομένων που δημιουργεί. Άρα λοιπόν μπορούμε να δούμε μέχρι εδώ 380.000 χρόνια μετά τη singularity. Πίσω από αυτήν τίποτα. 380.000 χρόνια. Για να δούμε τι είναι ο κοσμολογικός ορίζοντας, που μέχρι εκεί μπορούμε να δούμε. Ξέρουμε τον νόμο του Χάπλη. Μου λέει τι, αν έχω τον παρατηρητή, τα πάντα φαίνονται ότι απομακρύνονται από γύρω του και μάλιστα με τον νόμο αυτό, HPR, το H είναι η σταθερά του Χάπλη, το R είναι η απόσταση, V είναι η ταχύτητα, που όσο απομακρύνονται αυξάνεται η ταχύτητα. Κάποια στιγμή, αφού αυξάνεται, μεγαλώνει η ταχύτητα, φτάνει την ταχύτητα του φωτός. Ξέρω όμως από την γενική θεωρία σχετικότητας ότι δεν μπορώ να δω τίποτα πέραν της ταχύτητας του φωτός. Άρα δημιουργείται ένα όριο πέραν του οποίου δεν μπορώ να παρατηρήσω ό,τι όργανο κι αν έχω. Είναι θέμα φυσιολογίας του ανθρώπου να μην μπορεί να δει πέραν αυτού του ορίου. Άρα πίσω από το όριο αυτό δεν υπάρχει τίποτα. Επειδή εγώ δεν βλέπω. Υπερφύαλο. Αυτός λοιπόν είναι ο κοσμολογικός ορίζοντας. Μέσα εδώ αντιλαμβάνονται οι αισθήσεις μου και τα όργανα μου πράγματα και μετράω. Πώς μετράω? Με φλίδα γεωμετρία και με σχετικότητα. Πάει κλασική μηχανική. Κλασική μηχανική, θα να φτιάξω διευθύντια, να φτιάξω σπίτια. Τα διαστημόπλια που στέλνουμε, έχει την εντύπωση ότι οι μετρήσεις που κάνουν τροχιών είναι με την ευφλίδα γεωμετρία ή με την ευφλίδα φυσική. Το πήγα αυτό, είναι αστείο. Μιλήσαμε όμως για χρόνο. 380.000 χρόνια, θα δούμε σε λίγο και θα μιλάμε για χρόνο 10 εις τιμίων 34, ξέρω εγώ τα λοιπά, τιμίων 34, ελάχιστος χρόνο, μεγάλος χρόνο. Και πολλοί με ρωτάνε, παιδιά, τι χρόνο είναι του ορολογιού μου? Για να δούμε, έχει καμιά έννοια όταν μετράμε χρόνο.
βλέπουμε στην γενική θεωρία της ιδιότητας είναι ότι όσο πιο πυκνό είναι το σύμπαν, τότε η διάρκεια του δευτερολέπτου μεγαλώνει συνεχώς. Άρα, επειδή ξέρουμε από το φαινόμενο Ράιλι ότι η πυκνότητα από εμάς, από μια ελάχιστη μέχρι το όριο του κοσμολογικού ορίζοντα, γίνεται τεράστια, το δευτερόλεπτο αλλάζει από εκεί μέχρι εδώ. Άρα, για ποια ηλικία μιλάμε? Μιλάμε για μια ηλικία άφησης ανώμιας διάρκειας δευτερολεπτών. Έχει νόημα αυτό όταν λέω ότι έχετε μια ηλικία εσείς, θεωρούμε ότι από την ώρα που γεννηθήκατε σήμερα το δευτερόλεπτο έχει την ίδια διάρκεια. Ούτε αυτό είναι το ταλέζι. Αυτά που σας λέω είναι η προϊστορία της επιστήμης, ιστορία και φιλοσοφία των επιστημών. Έτσι, δεν είναι τίποτα καινούριο. Για μας μπορεί να είναι καινούριο, αυτό δεν πάει. Άρα λοιπόν, τι μετράμε? Τίποτα. Ποια είναι η σκοπιμότητα που μετράμε? Άλλη φορά, όταν κάνουμε ιστορία και φιλοσοφία των επιστημών. Θα σας εξηγήσω πώς το κάνουμε αυτό. Άρα λοιπόν καταλαβαίνετε, πριν το κοσμολογικό ορίζοντα, μετρούμε το χρόνο ημερολόγιο και η ημερολόγια δεν υπάρχει. Είναι μια εφεύρεσή μας για να επικοινωνούμε μεταξύ μας. Έτσι για να καταλαβαίνόμαστε. Για να έχουμε έτσι κάτι να λέμε. Όχι όμως το σύμπαν. Δεν είναι τυχαίο. Τι μου είπε ο Αϊνστάιν, που ισχύει η γενική θεωρία της σχετικότητας? Σας το λέω να ευχαριστώ. Για εμάς τους ορκισμένους φυσικούς, η διάκριση ανάμεσα στο παρελθόν, το παρόν και το μέλλον είναι μόνο μια ψευδαίσθηση, ακόμα και αν είναι τόσο επίμονη. Είναι παλιός όμως ο Αϊνστάιν, ασχέτως. Αντρέι Λίντερ, από τους μεγαλύτερους κοσμολόγους. Τι μου λέει? Το σύμπαν εμφανίζεται ως μια κβαντική διακύμανση, η οποία εκφράζεται με τον καλύτερο τρόπο από μια κυματική συνάρτηση, η οποία είναι ανεξάρτητη του χρόνου. Δηλαδή, η κυματοσυνάρτηση ψ δεν έχει χρόνο μέσα της, δεν εξαρτάται το σύμπαν από τον χρόνο. Πότε δημιουργείται η έννοια του χρόνου? Αν σπάσουμε το ενιαίο σύμπαν σε δύο κομμάτια όπως κάνουμε εμείς, το σπάσουμε σε χώρο και χρόνο, οι δύο κομμάτια ανεξάρτητα, τότε στις κυματοσυναρτήσεις της διέρεσης εμφανίζεται αυτομάτως ο χρόνος. Επειδή όμως στη γενική θεωρία της σχετικότητας αυτός ο χώρος είναι συνεχής, το χωροχρονικό συνεχής δεν τέμνεται, όποια ατομή και να κάνουμε, τότε τα δύο κομμάτια έχουν χάσει εντελώς του σύμπαντος που το χωρίζω, έχουν χάσει εντελώς τις ιδιότητες του σύμπαντος. Είναι σαν το αλάτι. Το αλάτι μπορεί να μας το μερικό μας, είναι τενόστιμο, ωραίο, αλλά αν το χωρίσω σε χλώριο και μάτια, είναι τρεφέλη και το ίδιο σημαίνει για το σύμπαν. Αν το χωρίσω να το μελετάω, τότε οι ιδιότητες είναι εντελώς διαφορετικές των κομματιών από το σύνολά του. Άρα υπό την έννοια αυτή τη σύμπαν είναι άχρονο. Για να πάρουμε λοιπόν μια σύνοψη της γέννησης της εξέλιξης του σύμπαντος με πόσα έχει. Εδώ δεν φαίνεται καλά, αλλά ένα σκοτάδι το βλέπετε είναι open rows και δίνει μια διάλεξη before the Big Bang. Πριν από τη μεγάλη έκρηξη. Μην αμφισβητήσουμε και το open rows. Καθαρός. Για να δούμε πίσω από τον κοσμολογικό ορίζοντα. Όταν φτιάχνουμε αυτό το σχήμα, λιγάκι αν δεν εξηγήσουμε θα κοροϊδεύουμε. Γιατί εσείς βλέπετε εδώ πέρα έναν κόνο. Ο κόνος αυτός, τι κόνο ξέρετε, το τρισδιάστατο κόνο και έτσι τον το γραφίζουμε. Άρα έχετε μία αίσθηση ότι εδώ είναι ευκαιρία και μακριά. Για να δούμε. Εδώ στην αρχή του σύμπαντος, αυτή η περίοδος λέγεται κβαντική περίοδος και ο χώρος έχει 11 διαστάσεις. Εδώ όμως να μην το ξεχάσω να σας πω αυτό που έχω γράψει δίπλα, ξεχνάω και εγώ, το κύριο σου έρχεται μόνο, γιατί μου το λέτε και έχετε δίκιο πολλές φορές. Όσο πιο κοντά μελετάω το σύμπαν από πίσω προς τον κοσμολογικό ορίζοντα, πιο πίσω από τον κοσμολογικό ορίζοντα, τότε έχουμε αυτές πειραματικές αποδείξεις της ύπαρξης γεγονότων. Παραδείγματος, έχουμε αποδείξει πειραματικά την ύπαρξη ηλεκτρονίων, πρωτονίων, νετρονίων,
αξιονίων, αντιπρωτονίων, αντιλεκτρονίων, ποζιτρονίων. Τα έχουμε αποδείξει στο εργαστήριο. Όσο προχωράμε προς τα πίσω, όλο και η δυνατότητα απόδειξης πειραματικής με την κλασική έννοια μειώνονται και εκεί εστιάζονται βέβαια οι προσπάθειες όλης αυτής της σύγχρονης φυσικής. Higgs, βαρυτικά κύματα, όλα αυτά τα πράγματα. Άρα λοιπόν, εδώ στην αρχή του σύμπαντος, κβαντική περίοδος, 11 διαστάσεις. Ο κύριος Νανός μας πρέπει να είναι πολύ ευτυχής τα επόμενα χρόνια, γιατί μετά την απόδειξη των βαρυτικών κυμάτων και των πτυχώσεων αυτών, που λέμε και των καπηλώσεων αυτών, η ιστορία χορδών είναι πολύ κοντά μας. Πάρα πολύ κοντά μας. Άρα λοιπόν, εδώ έχουμε μια περίοδο, ο χώρος, εδώ είναι 10 διαστάσεις. Αλλά αυτός ο κόνος που βλέπετε εκεί πέρα, δεν είναι πλήρες κόνος. Ένας κόνος 11 διαστάσεων. Ναι, έχω κόνο 11 διαστάσεων. Το μαθαίνουμε στο πρώτο της πανεπιστημίου. Όλες οι εξώσεις που μου δίνουν σχήματα κτλ. Δεν έχω διαστάσεις, έχουν έναν εκθέτη. Η διάσταση είναι ένας εκθέτης που είναι ένα νι. Βάζω οποιοδήποτε νούμερο θέλω και έχω ένα κόνο σε οποιοδήποτε διαστάσεων. Δεν έχω πρόβλημα. Ο φυσικός έχει πρόβλημα, δεν μπορεί να αντιληφθεί. Ο μαθηματικός μπορεί. Μέσω εξισώσεων. 11 ή 4. Ορίστε. 11 ή 4. 11, εδώ μιλάω, στην αρχή. Εδώ. Δεν έφτασα ακόμα στις 4. Μετά έχω μια εποχή που λέγεται εποχή πληθωρισμού που θα μας απασχολήσει στη συνέχεια. Εδώ πάλι είναι 11 οι διαστάσεις. Στο τέλος αυτής της εποχής, όπως θα δούμε, έχω εκείνο το φαινόμενο που μοιάζει με τη Μεγάλη Έκρηξη. Μετά, εδώ, αυτό το σημείο εδώ πέρα, σε αυτόν τον χώρο εδώ, οι διαστάσεις είναι 4. Εξακολουθούν όμως ο χώρος και οι μορφές που βρίσκονται μέσα που είναι έξω από τη δυνατότητα των ανθρώπινων αισθήσεων. Της παρατήρησης και της μέτρησης, της κλασικής μέτρησης. Εδώ έχουμε την ατομική φυσική, την φυσική των στοιχειωδών σωματιδίων, μη ευκήριες γεωμετρίες και 4 διαστάσεις. Άρα λοιπόν καταλαβαίνετε ότι αυτός ο κόνος εδώ δεν είναι ένας κλασικός κόνος. Είναι ένας κόνος πολλών διαστάσεων και αυτό το ύψος του κόνου είναι η 4η διάσταση. Δεν είπα χρόνος, αλλά είπα 4η διάσταση. Άρα λοιπόν, για να δούμε τις εποχές του σύμπαντος. Βλέπουμε λοιπόν σε μιλάει. Η κβαντική εποχή εδώ πέρα που λέμε 10⁻43 δευτερόλεπτα λέει διήρκησε. Ναι, αυτά τα δευτερόλεπτα που είπα δεν παίζουν κανένα ρόλο. Τα τόσα δευτερόλεπτα εκεί πέρα, άσε που δεν υπάρχει χρόνος εκεί, μπορεί να διαρκούσαν δισεκατομμύρια χρόνια. Γιατί η πυκνότητα ήταν άπλη. Πάρα πολύ μεγάλη. Άρα, ακόμα και αν ίσχυε η γενική θεωρητικότητα που δεν ισχύει, τότε η διάρκεια του δευτερολέπτου θα ήταν δισεκατομμύρια χρόνια. Η πυκνότητα λέει, κρατήστε το, είναι 10⁻94 γραμμάρια πια πυκνότητα. Θα το δούμε στη συνέχεια. Εδώ είναι ελεύθερη η βαρύτητα. Ομοίως, στην επόμενη εποχή λέει εποχή πληθωρισμού. 10⁻34. Οι ταχύτητες, λέει εδώ, με τις οποίες διαστέλλεται το σύμπαν, ήταν πολύ μεγαλύτερες από τις ταχύτητες φωτός. Ποια είναι η φωτός, αυτή δεν ισχύει η σχετικότητα. Και τι έννοια έχει ταχύτητα, θα το δούμε συνέχεια. Άρα λοιπόν, καταλαβαίνουμε εδώ πέρα, φτάνουμε σε αυτό το σημείο, εδώ γεννιόνται τα αδρόνια, τα λεπτόνια. Είναι μια εποχή που ξεχωρίζει η ακτινοβολία από την ύλη που αρχίζει να δημιουργείται. Και κατόπιν έχουμε τον κοσμολογικό ορίζοντα που σας είπα εδώ πέρα και εδώ είναι η αστρική εποχή. Για να δούμε, γιατί και πάλι, όταν έχουμε πίσω από αυτό το χώρο που λέμε ταχύτητα, λέμε βαρύτητα, λέμε μάσα, λέμε οτιδήποτε, για να δούμε. Ποια πυκνότητα. Για να δούμε, η πυκνότητα είναι μάζα προς όγκο. Σας αφήνω να νοηθεί ότι είναι μάζα προς όγκο, δια όγκο. Ποια μάζα. Είναι η μάζα που έχουν ένα κιλό σαμπέλες. Ποια μάζα.
Είναι η μάζα αυτή που ξέρουμε. Στον Εύτονα. Όχι. Η μάζα αυτή εδώ πέρα λέγεται βαριονική μάζα και ούτε μία σχέση εκεί με τη μάζα του Εύτονα. Μιλάμε για βαρύτητα. Ποια βαρύτητα? Που πες το μήμα στο κεφάλι του Εύτονα. Γιατί αυτά μου λέτε εμένα στις εξετάσεις όταν βάζω. Όσο και να προσπαθούμε, οι ρίζες της γνώσης που έχουμε είναι αυτές. Ποια βαρύτητα? Εδώ μιλάμε για κουβαντική βαρύτητα που καμία σχέση δεν έχει με τη βαρύτητα του Εύτονα. Και από αυτή τη βαρύτητα βγαίνει η βαριονική μάζα. Και να προχωρήσουμε, λες θερμοκρασία τόσο ψηλή. Ποια θερμοκρασία? Εσείς στο μυαλό σας αυτά μου γράφετε. Έχετε τη θερμοκρασία τη κλασική. Βάζω το θερμόμετρο και έχει 5.000 βαθμούς. 10, 20, 1 εκατομμύριο, 10 στην έκτη στο κέντρο του ήλιου. Αν δε, αυτή λέγεται θερμοκρασία υλοποίησης και δίνεται από αυτή τη σχέση. Είναι 2 μη σε τετράγωνα προς κάπα. Ποιο μη, αφού το μη είναι βαριονική και το σε δεν ισχύει εκεί πίσω? Το κάπα αυτό λέει, το βλέπετε εδώ πέρα, η σταθερά του Boltzmann. Μα η σταθερά του Boltzmann έχει μονάδες κλασικές. Άρα ο Boltzmann ισχύει όπως ισχύει στον χώρο που βρίσκουμε της ακτινοβολίας που βρίσκουμε μετά εδώ και μελετάμε φασμοσκοπία και όλα τα πράγματα. Όχι. Άρα καταλαβαίνετε ότι αυτός ο χώρος εδώ πέρα πίσω μπορεί να σας το δείχνουμε έτσι όμορφο νευτόνιο και κύριο, δεν έχει καμία σχέση με αυτά. Είναι ακριβώς το πεδίο μάχης της σίγουρης φυσικής. Εδώ παίζεται όλο το παιχνίδι του μέλλοντος της επιστήμης. Για να δούμε, πέραν από το κοσμολογικό ορίζοντα υπάρχει μόνο καμπυλότητα. Αυτό που λέμε καμπυλότητα με έναν πολύ απλό, λυκιακό τρόπο, μπορούμε να αποδείξουμε ότι η καμπυλότητα είναι ισοδύναμο της πυκνότητας. Και προσέξτε, η ταχύτητα, αυτό που ονομάζει ο φυσικός ταχύτητα στον κόσμο μας, αυτό γύρω, απλά, το έχω για όποιον το θέλει να το δει, η ταχύτητα δεν είναι τίποτα άλλο ένα μέτρο της καμπυλότητας του χώρου. Δηλαδή είναι ισοδύναμο μέγεθος της καμπυλότητας η ταχύτητα. Επειδή μου λένε πώς είναι και εσείς τώρα, τα χαμάρες, μην χάσει το χρόνο μου. Θα στο δώσω, θα τον αφήσω και όποιος θέλει να το δει. Αν έχει τελειώσει δίκαιο, έτσι. Μάλλον πότε μαθαίνετε τι είναι φαυτομένη. Τότε. Μόλις ξέρετε τι είναι φαυτομένη και τι είναι κλίση. Κάποτε στο γυμνάσιο, στο δίκαιο το μαθαίνετε αυτό, τόσο. Μέχρι εκεί χρειάζεται, ξέρετε. Λοιπόν, άρα όπως συζητήσαμε τι υπάρχει πίσω. Θα μου πείτε, πίσω είναι όλα αυτά τα περίεργα πράγματα. Ωραία. Αλλά μπροστά από το κοσμολογικό ορίζοντα όλα είναι μια χαρά. Για να τα δούμε τα μια χαρά του τα πράγματα. Εάν πάρω μια εικόνα, ξέρετε ότι η καφέ που φωτός είναι μεγάλη, αλλά είναι πετράδι. Αυτό θα ξέρετε. Θα το στέλνω και εγώ από το πρώτο του πανεπιστημίου, ακόμα και από το λίγο. Είναι πεπερασμένο. Άρα λοιπόν, όταν παίρνω σε μια φωτογραφική πλάκα συγχρόνως την εικόνα του ήλιου και όμως του βάζω. Όμως του βάζω έξω εγώ στο κοσμολογικό ορίζοντα, εκεί περίπου, πέρα, τα μακριά. Εγώ συλλέγω το φως, έχω την εικόνα την ίδια στιγμή. Τα φωτόνια, το φως που χτυπάει την πλάκα του μεν κβάζα μου δείχνει πως ήταν ο κβάζα πριν από δισεκατομμύρια χρόνια ή εκατομμύρια χρόνια, γιατί το φως του κβάζα μόλις αναλάμβει. Για να φτάσει μέχρι τη φωτογραφική πλάκα, ταξιδεύει δισεκατομμύρια χρόνια με τη ταχύτητα του φωτός. Αυτό σημαίνει ότι όταν χτυπάει την πλάκα μου, ο γαλαξής μπορεί να καταστραφεί. Το φως του ταξιδεύει και χτυπάει την πλάκα μου. Το ίδιο συμβαίνει για τον ήλιο, αλλά με ποια διαφορά? Τον ήλιο τον βλέπω πως ήταν πριν 8 λεπτά. Ενώ το quasar είναι μια εικόνα του τότε. Όταν
οι τσέπες, πριν εκατομμύρια χρόνια, πιθανότατα. Άρα λοιπόν, βλέπετε ότι όσο πιο το φως μακρινών αντικειμένων παίρνω, είναι σαν να βλέπω πίσω προς το παρελθόν. Δηλαδή ο κοσμολογικός ορίζοντας και τα αντικείμενά του κβάζας λέγονται, είναι πιο κοντά προς τη singularity, προς τη μεγάλη έκπληξη και προς το ιδιόμορφο αρχικό σημείο, προς τα πίσω. Δηλαδή, ό,τι και να βλέπω στο σύμπαν, ακόμα και τον ήλιο που είναι κοντά μου, είναι παρελθοντικές εικόνες και όχι το τώρα. Άρα μελετάμε μέσω των οργάνων το παρελθόν του σύμπαντος. Και όχι το πώς είναι το σύμπαν. Πώς ήταν το σύμπαν. Γι' αυτό έχει μεγάλη σημασία να μελετάμε τα quasars, γιατί βλέπουμε πώς ήταν το αρχαίωνο σύμπαν 280.000 χρόνια μετά τη Μεγάλη Έκρηξη, 300.000 χρόνια μετά τη Μεγάλη Έκρηξη. Θα μου πείτε, εντάξει, τα ξέραμε. Αφού τα ξέραμε. Για να δούμε, αυτό είναι το σύμπαν. Και εδώ είναι ο άνθρωπος. Όσο πιο μακρινά είναι τα αντικείμενα, τόσο πιο κοντινά προς τη Μεγάλη Έκρηξη. Απλοϊκό. Ναι. Άρα λοιπόν, στο σύμπαν, ό,τι αντιλαμβανόμαστε μακριά, είναι παλιά. Το μακριά που νομίζουμε μετριέται σε σαντιμέτρα, ενώ το παλιά σε σεκόντ. Άρα αυτό που νομίζουμε το σαντιμέτρα συμπίπτει με το σεκόντ που σας έδειξα από τη ιστορία της σχετικότητας πριν. Για άλλο λοιπόν κάτι άλλο. Βλέπω γύρω από τον άνθρωπο, τον παρατηρητή πάνω στο γύρο να διαστέλλονται. Το σύμπαν διαστέλλει. Και όλα απομακρύνονται από εμάς. Πού απομακρύνονται, όταν αφήνουμε ποιο πού απομακρύνονται, πάνω προς Μεγάλη Έκρηξη. Προς τα πίσω. Άρα πώς απομακρύνονται. Δεν απομακρύνονται από τη Μεγάλη Έκρηξη. Και προσεγγίζουν. Για να δούμε. Εδώ είναι σήμερα το σύμπαν, αν ισχύει η Μεγάλη Έκρηξη. Ωραία. Η Μεγάλη Έκρηξη εδώ, στο παρελθόν, το σύμπαν πρέπει να είναι μικρό. Σε όγκο. Και εμείς να είμαστε μεγάλοι, έτσι, εδώ, αυτό. Δεν μου λέτε, όταν πήρετε έξω τον ουρανό και κοιτάτε όλο και πιο μακριά, το σύμπαν σας φαίνεται να μικραίνει. Ή να μεγαλώνει. Μεγαλώνει. Δηλαδή στο σύμπαν, ό,τι βλέπετε μεγάλο, είναι μικρό. Όχι για να μιλάμε, για να θεωρούμε ότι ξέρω. Πάμε πάλι. Να, πάλι με αμερικάνικα βιβλία, γιατί δεν έχουμε εμπιστοσύνη στους Έλληνες. Να, το βλέπετε, το σύμπαν αυτό. Προς τα έξω μεγαλώνει, ενώ προς τα έξω είναι προς τη Μεγάλη Έκρηξη και πρέπει να μικραίνει. Όπως κάτι άλλο. Ό,τι στο σύμπαν άρα βλέπω ότι είναι προς τα έξω, γιατί εσείς άμα δείτε στον ουρανό είναι προς τα έξω το σύμπαν. Είναι προς τα μέσα. Άρα εμείς τι βλέπουμε. Βλέπουμε μια κατοπτρική εικόνα των γεγονότων. Όλα αυτά εξηγούνται. Γι' αυτό σας λέω τα περίεργα, για να σας δώσω να καταλάβετε πώς εξηγούνται αστρολογικότατα. Και να πω τώρα ένα τρελό. Το σύμπαν, θα αποδείξουμε, είναι άστρονο και κάθε σημείο του είναι παντού. Αυτά μου λένε τη μεταφυσική. Γι' αυτό χαίρομαι που δεν έχει κάτι από τη γενική θεωρία σχετικότητα. Ομοίως η τοπολογία, της γεωμετρίας και όλα αυτά που συνεπάγεται η θεωρία της σχετικότητας, η γενική θεωρία της σχετικότητας. Λοιπόν, να θυμόσαστε ότι δεν υπάρχει χρόνος. Το είπε και όλοι, είναι και όλοι οι κοσμολόγοι σύγχρονοι, αλλά και ο Αϊνστάιν που ισχύει η θεωρία της σχετικότητας. Χαίρομαι. Και προσέξτε, όταν σας έφτιαξα αυτό το μοντελάκι του σύμπαντος, πώς εξελίχθηκε από τη σημειακή διαμορφία μέχρι το σύμπαν το σημερινό, εδώ αυτός ο άξονας, το ύψος δεν είναι ο χρόνος. Χρόνος δεν είναι. Αφού δεν υπάρχει χρόνος, ποιο να παρακολουθούμε.
συνυπάρχουν. Γι' αυτό εξηγεί. Δεν είναι ερώτημα για να το λυθείς. Εσείς θα λέτε το μας το μεγαλώσετε. Άρα, δεν λέω η τάδε περίοδος τότε, η τάδε περίοδος τότε. Όλα συνυπάρχουν. Είναι αυτό που λέω να λέτε το κατηγορείο για φιλοσοφία και για μεταφυσική. Όλα είναι ένα. Πώς να το πω στους ανθρώπους που πολλές φορές δεν έχουν τελειώσει το δημοτικό. Για να δούμε, κάθε σημείο του σύμπαντος είναι παντού. Απλό. Ξέρουμε τον νόμο του Χάμπλ. Αυτό που είπαμε προηγουμένως, από μακριά. Και μαθαίνετε από τότε που νιώθω ότι διαβάζω λίγο αστρονομία, ακόμα και σε κόμις, φυσικάς, που μου λένε ότι ξέρεις τι γίνεται, απόδειξη της μεγάλης έκρηξης είναι το εξής. Ότι αν χρονικά γυρίσουμε όλα προς τα πίσω, συγκλίνουν σε ένα σημείο. Και ρώταγα από φυσικάς στον δάσκαλό μου στο σχολείο, είχα πάει κάποιο βάζο. Μα αν το γυρίσω πίσω, γυρίσω στη γη. Γιατί ως προς τη γη είναι τη διαστολή. Άρα η γη, εν δυνάμει, είναι μία εικόνα της σημερινής δημορφίας. Τη σημερινής δημορφίας μεγάλης έκρηξης ό,τι θέλεις. Ναι, αλλά μου λένε ότι το ίδιο θα συμβαίνει οποιοδήποτε σημείο του σύμπαντος και αν πήγε. Αν πάω στο άλλο του κεντάβρου, θα βλέπω τα πάντα γύρω να διαστέλλονται με τον ίδιο τρόπο, με τον νόμο του Χάμπλ κτλ. Άρα και το α του κεντάβρου είναι εν δυνάμει εικόνα η σιγουράρικη. Και κάθε σημείο του σύμπαντος θα συμβαίνει το ίδιο. Άρα κάθε σημείο εν δυνάμει είναι εικόνα. Προσέξτε, η σιγουράρικη. Για να πάμε στην ακτινοβολία του πλεγμάτου. Συλλέγω γύρω από τη σφαίρα, αυτή την υποθετική σφαίρα του σύμπαντος, μια ακτινοβολία μικροκυμάτων, ισότροπου γύρω που έρχεται, 2,7 βαθμών περίπου Κέλβιν, που ξέρω από το γάμο, παλιά, το τωρινό, ότι αυτός είναι η ηχό της μεγάλης έκρηξης, της ακτινοβολίας της μεγάλης έκρηξης. Και ρωτάω, αν το σύμπαν είναι φτύχιο και είναι ευθόνιο, και μέσα του συνέβαιναν όλα αυτά τα πράγματα, γιατί μου έρχεται η ακτινοβολία ισότροπα γύρω-γύρω? Τα πράγματα από εκεί έρχεται. Από ένα σημείο μέσα στο σύστημα. Δηλαδή το ένα σημείο της μεγάλης έκρηξης, η εικόνα του εν δυνάμει είναι παντού γύρω στην επιφάνεια αυτής της σφαίρας. Άρα αυτή η μεγάλη έκρηξη, αυτό το διόμορφο σημείο, έχει εικόνες εν δυνάμει κάθε σημείο μέσα στη σφαίρα, την υποθετική, αλλά και κάθε σημείο στην επιφάνεια της σφαίρας. Και συγχρόνως ισχύει και εκείνο το περίεργο που λέω και γελάτε καμιά φορά, ότι αυτό το σύμπαν δεν έχει μέσα και έξω. Περίεργα αυτά, Δεν είναι περίεργα. Συναρπαστικά εννοείται. Δεν είναι περίεργα. Απλώς είναι τοπολογία. Θα μάθα στο δεύτερο έτος του Πανεπιστημίου προπολογικά, τότε που είναι στο Πανεπιστημίο Αθηνών. Είναι ένα τοπολογικό πρόβλημα και ξέρουμε πλέον ότι ο χώρος του σύμπαντος είναι τοπολογικός χώρος. Είναι ρήμα που επιδέχεται μία συγκεκριμένη τοπολογία που εξηγεί όλα αυτά τα πράγματα και κατά καιρούς, αν ανοίξετε κάποιες διαλέξεις όπως το ίντερνετ, θα δείτε, έχουμε και παραδείγματα που μπορούμε να φτιάξουμε χαρτάκια, τα ξέχασα αυτά στο σπίτι μου, γιατί θα στάθουν την κορδέλα του Μέγνιους, την Βιάννη Κλάιν, δηλαδή αντικείμενα τα οποία φτιάχνουμε με καλό χαρτάκι και δεν έχουμε μέσα και έξω. Δεν πρέπει να τα ψυχώ, να το φτιάξουμε χαρτί. Να φτιάξω δηλαδή μια επιφάνεια που να μην έχει μέσα και έξω. Ή να φτιάξω μια μπουκάλα που δεν έχει μέσα και έξω. Αλλά δεν είναι τίποτα μεταφυσικό όταν λέμε το σύμπαν δεν έχει μέσα και έξω. Είναι τοπολογία την οποία βέβαια λίγοι ξέρουν. Και για να δώσουμε τώρα μια απλή απάντηση και μια σειρά από ερωτήματα. Λέγεται η ποίηση του σύμπαντος. Μην διαβάζετε ότι το αγοράζει κανένα και νομίζω αυτά τα κλίματα. Μαθηματικά έχει μέσα. Και καλά μαθηματικά. Ποιος είναι ο συγγραφέας? Ένας από τους πιο διάσημους μαθηματικούς. Θα βαρεθείτε να διαβάσετε το βιογραφικό του. Δεν ξέρω πόσοι άνθρωποι στον κόσμο έχουν το βιογραφικό του Όσερμαν. Είναι από τους διαπρεπέστερους μαθηματικούς. Τον χάσαμε.
τον χάσαμε. Τι να κάνουμε τώρα, τι θα σου πω τώρα. Έτσι είναι, τον χάσαμε. Για προσέξτε. Όποιος θέλει το αγοράσει να βλέπει τα βλέπετε αυτά που σας πω μέσα. Πολύ παλιά. Δεν είναι επάρτης επιστήμης αυτό. Είναι στο ίδιο φιλοσοφία των επιστήμων. Όταν σας δίνανε ένα χάρτη στο δημοτικό, στην πρώτη δημοτικού, ένα χάρτη, άρχισε να τα συζητήσει. Βλέπατε ότι τη γη την έχουμε χαρτογραφήσει σε δύο ημισφαίρια. Δύο περιφέρειες, δύο κύκλους. Ναι, αλλά εντάξει, το ξέρετε, δεν το βρίσκετε περίεργο, το έχετε συνηθίσει χωρίς να ρωτάτε πολλά πράγματα. Μας το πει η δασκάλα, μας το πει η μαμά, ο μπαμπάς, τελείωσε. Το έχουμε κάνει. Δεν μας είπαμε ορισμένες ιδιότητες που έχουν αυτή. Ας πούμε ότι έχω τους δύο χάρτες αυτούς και εδώ πέρα ένας περιπατητής, στο βόρειο πόλο. Και εγώ το παρακολουθώ από ένα GPS. Πάνω σε μια οθόνη και ένα χάρτη. Αν αρχίσει αυτός και πορεύεται προς τον νότιο πόλο, αυτοί είναι δύο χάρτες, έτσι. Σας ξενίζει καθόλου που έχω ένα αντικείμενο. Οι χάρτες είναι δύο ανεξάρτητοι. Σας ξενίζει, αλλά το έχετε συνηθίσει, έτσι σας το δίνω. Δεν είναι κανένα πρόβλημα. Δεν είναι. Ωραία. Αρχίσει να κινείται από τον βόρειο πόλο προς τον Ισημερινό. Άρα, στην πρώτη περιφέρεια, στον πρώτο κύκλο, θα τον δούμε να κινείται από μέσα προς τα έξω. Όταν φτάσει στο σημείο K, θα τον χάσουμε από αυτό το χάρτη και θα τον βρούμε στο σημείο K1 του άλλου χάρτη να κινείται όμως τώρα πώς? Από έξω προς τα μέσα. Και αυτό μπορεί να είναι και ανάποδα. Αν αρχικά τον είχαμε εδώ, τον περιπατητή, εδώ θα κινείται από μέσα προς τα έξω και εδώ από έξω προς τα μέσα. Συμφωνεί? Δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Αυτά τα προβλήματα που σας λέω τόσο απλά και καρτωμένα, ταλαιπώρησαν επί δεκαετίες και αιώνα, 1,5 αιώνα τους μαθηματικά, είναι το πρόβλημα της χαρτογράφησης. Και αυτός ο χάρτης λέγεται εγωιστικός χάρτης. Θα σας δείξω στη συνέχεια. Ένα μεγάλο μαθηματικό πρόβλημα που επειδή το λύσαμε βαρυγωμώντας και με μεγάλα προβλήματα. Ένα δεύτερο. Έχουν μια περίεργη ιδιότητα αυτοί οι χάρτες. Δεν έχουν έξω. Δηλαδή αυτός ο χάρτης, όταν φτάσει εδώ, δεν έχει έξω να πηδήσει εδώ. Το έξω του είναι ο άλλος χάρτης. Όταν πάει να βγει έξω, εμφανίζει αυτόν, αλλά το έξω του είναι ο άλλος χάρτης. Άρα οι δύο χάρτες αυτές, παρότι έχω άσπρο απ' έξω, δεν είναι το απ' έξω του χάρτη. Άρα αυτοί οι χάρτες δεν έχουν έξω. Σημειώνω. Επειδή ο φορμαλισμός, όταν κάνουμε χαρτογράφηση, όποιος είναι μαθηματικός θα το ξέρει από το πρώτο, δεύτερο έτος. Ας είναι καλά ο φίλος και δάσκαλος μου ο Χρόνης, ο Στράτζαλος και ο Αΐνος και ο Μάλιος που μετά μας στο δεύτερο έτος αυτά. Δεν τους συμπαθούσα, γιατί ήταν δύσκολο. Έχουν ακούσει τα πάλι να τελείω. Τέλος πάντων. Αν έχω μια τετραδιάστατη ρημάνια σφαίρα, μπορώ να την χαρτογραφήσω και αυτή με τον ίδιο τρόπο, πλην όμως αντί να έχω δύο κύκλους, θα έχω δύο σφαίρες τώρα. Που η μία σφαίρα θα έχει σαν κέντρο της τη μεγάλη έκρηξη και η δεύτερη τη γη. Ή τον οποιοδήποτε παρατηρητή, αλλά επειδή θεωρώ το παρατηρητή σφαίρα στην γη, θεωρώ την γη. Ωραία. Αυτές οι δύο σφαίρες είναι χάρτες μιας τετραδιάστατης σφαίρας, αυτής εδώ. Έχουν ακριβώς οι ίδιες ιδιότητες με πριν. Ό,τι απομακρύνεται από την πρώτη και φτάσει στα όρια, αυτά εδώ, τότε εμφανίζεται στα σημεία τα εξωτερικά αυτά και συγκλίνει προς τα μέσα. Αυτή η σφαίρα λέγεται σφαίρα του παρόντος και αυτή είναι η σφαίρα του παρελθόντος. Και αυτή έχει την ίδια ιδιότητα. Δεν έχει μέσα και έξω. Οι δύο σφαίρες δεν έχουν μέσα. Όταν φτάσει κάτι που απομακρύνεται από εδώ στα όρια, δεν βγαίνει απ' έξω, εμφανίζει στο άλλο. Αλλά η άλλη σφαίρα, αυτή εδώ,
Δεν είναι τίποτα άλλο από το έξω, αυτό εδώ. Ή το ανάποδο. Αυτή εδώ η σφαίρα, όπως θα δούμε, είναι αυτό που λέμε το παρατηρούμενο και μετρούμενο σύμπαν. Για όσους κάνουμε μάθημα, δεν μπορώ να τα εξηγήσω όλα τώρα στη στιγμή αυτή, είναι αυτό που λέμε ο κόνος φωτός του παρελθόντος. Για κάποιον άλλον που ξέρει γενική θεωρία σχετικότητας, του λέω ότι αυτό είναι ο χώρος του Μινκόφσκι, που εξελίσσεται το σύμπαν. Για να το δούμε. Αυτά θεωρίες θα πούμε. Άρα λοιπόν, αυτό το εξωτερικό εδώ πέρα που βλέπετε, είναι ο κοσμολογικός ορίζοντας. Ο κοσμολογικός ορίζοντας είναι και αυτό, εδώ. Για να δούμε λοιπόν. Μου λέει ο Σερμαν, μπορούμε να φανταστούμε την εικόνα ολόκληρου του σύμπαντος χωρισμένη σε δύο μισά. Στο ένα με κέντρο τη γη, οι ομόκεντρες σφαίρες όλο ένα γίνονται μεγαλύτερες. Στο άλλο συστέλλονται προς την κατεύθυνση της μεγάλης έκρηξης. Για να εξηγήσουμε τώρα την ακτινοβολία μικροκυμάτων, απλοϊκότατα. Αυτή παρακολουθεί τόσο πολύ όταν είμαστε φυσικές. Προσέξτε. Εδώ είναι το σημείο της μεγάλης έκρηξης. Ας το ορίσουμε. Ποιος είναι η σεγγουλάρη. Εκείνη τη στιγμή, ας το ορίσουμε λοιπόν μια ανάπαυση και ακτινοβολία που λένε της μεγάλης έκρηξης. Μια ανάπαυση. Ας το ορίσουμε μοντελοποιημένα ότι είναι ένα σφαιρικό κύμα που φεύγει από γύρω. Αυτό το σφαιρικό κύμα εξαπλώνεται και όταν φτάσει στα όρια αυτού του χάρτη εξαφανίζεται. Και εμφανίζεται στο άλλο κομμάτι του χάρτη, εδώ που βλέπετε, γιατί να συγκλίνει προς τα μέσα από κάθε σημείο γύρω-γύρω του κοσμολογικού ορίζοντα. Γι' αυτό το βλέπω ισότροπα να φτάνει γύρω μου από όπου παρατηρώ. Για να δούμε πώς ερμηνεύουμε την φυγή των γαλαξιών. Είπαμε ότι συμβαίνει και το ανάποδο σε ό,τι είπα. Εδώ είναι η Γη. Βλέπουμε τους γαλαξίες κατά σφαιρικά κύματα ακτίνας να απομακρύνονται και να φτάνουν το κοσμολογικό ορίζοντα και να χάνονται. Άρα λοιπόν εδώ από τη Γη οι γαλαξίες απομακρύνονται και φτάνουν στο κοσμολογικό ορίζοντα. Εγώ έχω την ψευδέστηση ότι διαστέλλεται. Όταν φτάσει στο κοσμολογικό ορίζοντα όμως, εδώ, έτσι, εδώ, εξαφανίζεται και βρίσκεται στο άλλο κομμάτι που συγκλίνει προς ένα σημείο. Άρα αυτό το οποίο εμείς βλέπουμε διαστολή, και καλά το βλέπουμε, δεν το βλέπουμε. Στην ουσία είναι σύγκληση προς ένα σημείο. Το σύμπαν γεννήθηκε μέσω μιας πολυδιάστατης και μια ευκρίδια συννεφικής οπής, θα το αποδείξουμε, και εξελίσσεται στα πλαίσια μιας πολυδιάστατης και μη ευκρίδιας μελανής οπής. Μα είναι το σύμπαν μια μελανιοπή. Καλά. Είναι ότι ό,τι πιο σύγχρονο στην κοσμολογία. Εμείς φοβόμαστε να το πούμε. Για λόγους μη επιστημονικούς. Για να δούμε είναι μελανιοπή. Πρώτον, έχει μια ίδια μορφή. Θα πείτε εσείς που κάνετε στα στρατιωτικά. Μελανής οπής θα πούνε ναι. Και όλοι τα γεγονότα. Τούτος. Μα είναι κοσμολογικός ορίζοντας, παιδιά. Να δούμε τις ιδιότητες του κοσμολογικού ορίζοντα. Πρώτον, όπως σειραίνουν τα αντικείμενα πάνω του, αυξάνουν τα ταχύτητά τους. Μεγαλώνουν πυκνότητα, μεγαλώνουν καμπυλότητα. Και έχω και συγκουλάρια. Πρέπει να είσαι εντελώς ηλίθιος. Για να μην το δεις τουλάχιστον έτσι σαν ιδέα να σου κάνει το μυαλό. Τώρα πλέον στους σύγχρονους κοσμολόγους δεν ήταν σαν ιδέα. Το δουλεύουν. Για να δούμε τις κομπιούτερες για την περίοδο απλοϊκότατων φαινόμενων. Αν θεωρήσουμε το σύμπαν μια μελανιοπή. Λέει, τι είναι σκοτεινή ενέργεια. Με βάση τα κλασικά πρότυπα, αυτά που δεν ισχύουν για τη γενική θελεσιωτικότητα, τι συμβαίνει. Το σύμπαν διαστέλλεται και κάποια στιγμή το υλικό που είναι μέσα του θα αρχίσει να του επιβραδύνει την επιτάχυνση για να το πω καλύτερα. Αυτό πρέπει να συμβαίνει. Όμως, έχουμε μετρήσει
και βρήκαμε ότι το υλικό αυξάνει την επιτάχυνσή του. Αρχίζουμε λοιπόν και θα βρίσκουμε περίεργα σωμάτια, μυθικά σωμάτια, μυθικές ιδιότητες που έχουν μια ιδιότητα αυτά τα σωμάτια. Να έχουν το φαινόμενο της αντιβαρύτητας. Αντί να έχουν, να αποθούν. Αυτό είναι μελανιοπή. Όταν το υλικό πάει προς τον κοσμονικό ορίζοντα. Δηλαδή στον ορίζοντα γεγονός της μελανιοπής δεν ξέρουμε ότι επιταχύνονται. Το ξέρουμε, επιταχύνονται. Το ξέρουμε πια. Αλλά δεν χρειάζεται να αποδείξουμε με εξωτικά σωμάτια που έχουν περίεργες ιδιότητες. Είναι μελανιοπή και όταν περνάμε προς τον ορίζοντα γεγονός, το επιταχύνει. Τελείωσε. Μαλάκα. Προσθεί τόσο μελάνι που γίνεται και τόσο φαία ουσία, τόσο επιστημόνα. Συγγνώμη να κάνω μια ερώτηση. Να το κάνεις. Όταν λέτε ότι το σύμπαν είναι μελανιόπη, ουσιαστικά πολλές αιτιακές λάβες όταν πηγαίνεις και κοντά στον ορίζοντα καταλήγουμε σε ένα σημείο, singularity. Δεν ήσουν όμως προηγούμενα από κάπου. Άστο, δεν μπορώ να το παραλάβω. Μετά το λέμε. Ακριβώς υπάρχει singularity, γι' αυτό σου λέω. Η οποία ποια είναι. Τώρα τι θα κάνω, θα αρχίσω να πω ότι αυτά που έλεγα από την αρχή είναι δυνατόν. Δεν γίνεται. Αν θέλεις, το συζητάμε όμως, να στο δείξω πριν έχουμε πει. Σαφέστατα υπάρχει singularity. Αλλήμον, άμα δεν υπήρχε τότε δεν θα λέγαμε ότι θα είναι τα μάρες αυτά που είπα. Άρα λοιπόν, συμπεράσμα. Αυτό το οποίο αντιλαμβανόμαστε ως αισθητό, παρατηρούμενο και μετρούμενο σύμπαν δεν είναι παρά ένα κομμάτι, προσέξτε, όχι του σύμπαντος, του χάρτη του σύμπαντος. Τόσο καλά. Με λίγα λόγια αντιλαμβανόμαστε ένα κομμάτι του χάρτη. Ο χάρτης είναι μάτριξ. Άρα το σύμπαν είναι μάτριξ. Τελικά, επειδή έρχονται πάρα πολλοί στο γραφείο μου φοιτητές, τους λέω, ας μη στενοχωριόμαστε όταν ακούμε λαθασμένες πληροφορίες για το σύμπαν. Είναι βέβαια απογοητευτικό να ακούς λαθασμένες πληροφορίες ενώ ξέρεις την αλήθεια. Κάποιοι απλά δεν γνωρίζουν. Πολλοί όμως επιμένουν στο ψέμα για να σωθούν από μια αλήθεια που δεν την αντέχουν. Και κάτι άλλο, επειδή είναι πολλοί φοιτητές μου τους αναγνωρίζω εδώ πέρα μέσα. Θέλω σήμερα μισή ώρα πριν έρθω εδώ τώρα. Θα πρέπει να έχει στο μυαλό τους ότι ο επιστήμονας τη στιγμή της μεγάλης πολιτισμικής κρίσης, που είναι και επιστημονική κρίση, πρέπει να τονίσει να αποτελέσει τον ισχυρό βραχείο ένα ξεπεράσματός της, εκφραζόμενος ελεύθερα ασχέτως του κοινωνικού και επαγγελματικού κόστους που πολλές φορές είναι πραγματικά αβάστατο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την επιμονή. Σας ακούω. Αν ξέρω να απαντήσω, έτσι. Ναι. Δηλαδή, υπάρχουν και την διάρκεια των προστομάτων. Ναι, θεώρησα. Ναι. Στην ουσία είναι μια που μπορούμε να μιλήσουμε με άλλους. Κοιτάξτε, το έχω μαζί μου, αλλά δεν ήθελα να καλωσορίσω τόσο πολύ. Ναι. Και αυτό το ξέρουμε. Δεν είναι όλες οι μεγάλες σοφές που μπορεί να δημιουργήσουν τέτοια γεγονότα. Οπότε δεν έχει μελετήσει και μας έχει πει πολλά πράγματα για αυτά όλα τα θέματα. Όπως και όλες οι γεγονότες, έχουμε καταλήξει στο συμπέρασμα ότι αυτή η διάθεση που μπορεί να δημιουργήσει καινούργια σύμπαντα, αυτά που λένε στα σύμπαντα της αλήθειας, προσέχει θεωρία. Ξαναλέγει θεωρία. Θα πρέπει να είναι υπερμαζικές. Προσέξτε, δεν είναι τρισδιάστατες. Συμφωνεί με τα μεσοπές. Είναι τρισδιάστατες και βάλε και πρέπει να μπορούν να υφίστανται εν ζωή για μεγάλα χρονικά διαστήματα. Τότε μια τέτοια μελανιοπή μπορεί να γεννήσει ένα νοσήμα. Θεωρείς, μπορεί, το ξαναλέω. Ωραία, και αυτό δεν μαθαίνει, άμα θα απαντάω και άμα φαίνω. Όχι θέλω, ρε παιδιά. Το ήξερα ότι θα με ρωτήσετε. Τι να κάνουμε, αλλά το έχω μαζί. Μπορείτε να μας λέτε την προηγούμενη ερώτηση που σας έκανα τώρα, τελειώσει. Όχι, ρε παιδιά, ένα στο τέλος είναι το είπα πρώτα-πρώτα. Ότι η γενική θεωρία της σχετικότητας προβλέπει ότι, όπως και του Λεμέτρ,
ότι το σύμπαν γεννήθηκε από μια singularity. Η γενική θεωρία σχετικότητα. Εσύ επιλέγεις να κάνεις μια συγκεκριμένη μετρική που είναι η Friedman Robertson Walker. Εσύ το επιλέγεις να το βάζεις αξιωματικά, η οποία αποτελεί μια λύση της γενικής θεωρίας και των εξώσεων του Einstein. Άκουσα να σου πω κάτι. Εγώ δεν είμαι ούτε ο Einstein, ούτε ο Lemaitre, ούτε οι 300 κοσμολόγοι που ξέρουμε πια ότι ισχύει η γενική θεωρία σχετικότητας. Άρα λοιπόν, οι 300, οι 500 μεγάλοι μου λένε ότι γεννήθηκε από μια singularity, πήγαινε και πες τους τα. Σου ξαναλέω, μέχρι εδώ, σου εξηγώ. Εγώ δεν την έκανα τη θεωρία. Όλοι οι διάσημοι, η θεωρία της μεγάλης έκρηξης, αυτή που λες του Lemaitre, προϋποθέτει για να ισχύει ότι υπάρχει singularity. Και η μεγάλη έκρηξη, δεν το άκουσες προηγουμένως, είναι ένα γεγονός πολύ μετά. Δεν μπορώ να επαναλάβω ότι είπα. Αυτό είναι το κακό. Αυτό είναι το κακό και αυτά ξέρεις γιατί τα είπα, όλα τα πράγματα. Γιατί θα πρέπει οι νέοι επιστήμονες, συμφωνεί, αντί να ότι δεν καταλαβαίνουν, να ρωτάνε, να μάθουν γιατί. Και όχι να λένε αυτομάτως, όχι σε μια διάλεξη, όχι αυτομάτως να γράφουν στο ίντερνετ ή οτιδήποτε. Έχω και ένα ωραίο φραξιολόγιο, πολύ όμορφο, στο οποίο δεν το ακούσει, παρότι λιμάνι, και να προσέχουν. Ό,τι δεν καταλαβαίνουμε, ούτε είναι λάθος, απλώς δεν το καταλαβαίνουμε γιατί δεν ξέρουμε πράγματα. Εμείς είμαστε ξυπνάκηδες Έλληνες. Ό,τι δεν καταλαβαίνω, είναι λάθος. Ξέρετε τι μου θυμίζετε? Μου θυμίζετε κάποιες ώρες και εκπροσωπή των μυστικών, κάπου στο μεσαίο μετά τους λέγανε κάποια στιγμή μετά ότι γίνονται σφαιρικοί. Εξαμέστησαν οι ακαδημαϊκοί και οι πανεπιστημιακοί. Και λέγανε, μα τι είναι δυνατόν? Άμα είναι σφαιρικοί από κάτω θα πέφτουνε. Δεν κάθισαν να σκεφτούν τι τους έλεγε ο Νεύτωνας, όλοι οι μεγάλοι. Όχι! Θα πέσουνε. Όταν αρχίσαν και διαβάζανε και αυτοί που έχουν διδακτορικά και τα λοιπά, τότε κατάλαβαν ότι δεν μπορεί να είναι επίπεδη η γη. Λοιπόν, ό,τι δεν καταλαβαίνω, το διαβάζω, ρωτάω, παίρνω βιβλιογραφία. Άρα λοιπόν, ρώτα όλους αυτούς, ρώτα, δηλαδή διάβασέ τους όλους αυτούς και θα σου απαντήσουν σε όλα τα ερωτήματα. Και επειδή δεν κάνω κάτι άλλο κι εγώ, διάβασε το βιβλίο μας «Κοσμολογία στην Νόηση», που έχει όλη τη βιβλιογραφία μέσα, όλων αυτών των πραγμάτων. Σε μια διάλεξη δεν θα σου απαντήσω επιστημονικά, φορμαλιστικά. Θα σου πω τι είπαν οι μεγάλοι. Πήγαινε και συγκρούσου με τον Penrose. Πήγαινε και συγκρούσου με τον Einstein. Πήγαινε συγκρούσου με τον Lemaitre, πήγαινε συγκρούσου με τον Linde. Και κάνεις με αυτό που λένε αυτά που λέω. Άρα εκεί, πρόσεξε, δεν σε παίρνει. Γι' αυτό πας να το πεις στο Δανέζι. Γιατί νομίζω ότι ο Δανέζης δεν μπορεί να απαντήσει. Το Einstein όμως συγκρούστηκε με τον Νεύτωνα, ο οποίος... Μπράβο. Ο Einstein είπε ότι τίποτα δεν θα προχωρήσει στην επιστήμη αν δεν συγκρουστούμε με τους μεγάλους. Και ο Πλάνκ ξέρεις τι είπε? Το καινούργιο ποτέ δεν θα μεγαλώσει αν δεν πεθάνει, να πεθάνει το χώμα και ο τελευταίος υποστηρικτής των παλιών θεωριών. Για να δούμε λοιπόν αυτό που ρωτήσατε στη συνέχεια. Τι μου είπες τώρα κατά? Κάποια Ναι. Λοιπόν, πολύ μόλις. Αν μια μελανίωπη θεωρία, πρόσεξε, το τονίζω, όχι πείραμα, θεωρία. Αν μια μελανίωπη ενός σύμπαντος υπάρχει για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, τότε έχει τη δυνατότητα να δημιουργήσει ένα νέο διαστηνόμενο σύμπαν. Κοιτάξτε η σύγχρονη φυσική πώς δείχνει ότι γεννιέται μέσα από μια μελανίωπη ένα καινούριο σύμπαν. Αμερικάνικο βιβλίο. Βλέπετε. Να το πώς δημιουργείται. Εδώ είναι μια μελανίωπη που είναι αυτοδικό μου. Βλέπετε το λόρο εδώ και εδώ είναι το νέο σύμπαν που γεννάει.
Θεωρία, ξαναλέω. Όχι πείραμα. Δεν φτιάξε κανένα τέτοιο σύμπαν. Εξηγούμε. Συμφωνεί. Ο Νάρλιγκαρ, τεράστιος κοσμολόγος, κατά την άποψή του, πετάξουμε και αυτό. Νομπέλ. Το αισθητό σύμπαν είναι ένα μόνο από άπειρα άλλα διαστελόμενα σύμπαντα. Να πως γεννήθηκε το σύμπαν. Δεν είναι δικό μου. Είναι βιβλία πανεπιστημιακά που διδάσκονται σε όλα τα μεγάλα πανεπιστήμια. Και το δικό μας είναι μεγάλο γιατί το περιτάσσω. Αυτό που θέλω να πεις είναι ότι το μόνο πράγμα που μπορεί να το αποδράσει από μια μαθητήκα είναι λοιπόν μια χνομολία απόλυτη. Δεν θέλω κάτι άλλο. Να αποδράσει ένα ολόκληρο σύμπαν από μια μαθητήκα. Να αποδράσει προς εσένα. Να αποδράσει προς οτιδήποτε. Όχι βεβαίως. Πώς το ξέρουμε, δηλαδή. Έχουμε μελανές σοπές και ξέρουμε πάρα πολύ καλά τη θεωρία των λευκών οπών. Αλλά επειδή κάνετε κάθε έννοια νόμου και επιστήμης, αυτούς που ξέρουμε της επιστήμης, στους χώρους αυτούς, οι επιστήμοι, θα σας πω για ένα μικρό ιστορικό, οι επιστήμονες αρνούνται την ύπαρξη λευκών οπών. Ξέρετε τι σημαίνει, όταν έγινε η θεωρία είναι. Θεωρία των πολλών οπών ήταν κάπου. Όταν λοιπόν έγινε η θεωρία των λευκών οπών, οι τσιρικάδες, που ήταν μοντέρνο και όμως και τα λοιπά, φορμαλιστικό, γράφανε papers για λευκές οπές. Επειδή δεν άρεσε στο τέλος όμως η θεωρία των λευκών οπών, έβγαλε τον απαγορευτικός νόμος Περαιός, που λέει απαγορεύονται να υπάρχουν λευκές οπές. Από τότε, όλα τα διεθνή περιοδικά κοσμολογίας αρνιόντουσαν να δημοσιεύουν άρθρα που να αναφέρουν τη λέξη λευκών οπών. Τι κάνανε τις τσιρικάδες, όμως είναι πολύ πιο έξυπνοι. Και από τα περιοδικά και από το Περαιός. Ονομάσαν τις λευκές οπές αρνητικές μετανές οπές. Σε μουσείο άλλο της έκασης. Ναι. Είπατε σε κάποιο σημείο ότι δεν μόνο στην θεωρία του πράγματο και έτσι ότι όσο μαθαινόμαστε τον παρατηρητή, το σύμπαν μοιάζει να μεγαλώνει. Βέβαια, όχι μοιάζει, είναι μετρημένο από το Ράι. Εμείς όμως ξέρουμε από την αξιολογία του βάθου και είναι κοινότητα βασικά κοσμολογικά επιχειρήματα ότι το σύμπαν μας είναι ομογενές και ισόρροπο όπως το κοιτάζουμε. Αυτά ξέρετε, και εγώ τα διδάσκω. Μα η εθνομονία του βάθου μας το λέει. Ναι, σας εξήγησα το σύμπαν. Προσέξτε, όταν λέω ότι η πυκνότητα του σύμπαντος μεγαλώνει, η πυκνότητα του σύμπαντος σεεί. Η ακτινοβολία μικροκυμάτων μου έρχεται απ' έξω, υποτίθεται προς τα μέσα. Λέω την πυκνότητα, αυτό που μετράω. Η ακτινοβολία υποβάθρωνε από τη μεγάλη έκρηξη που μου έρχεται. Δεν μετριέται στην πυκνότητα μάζα προς όγκο του σύμπαντος. Μάζα, λέω πυκνότητα. Η πυκνότητα είναι ένας λόγος. Αυτή είναι μάζα προς όγκο. Αυτή είναι μια χρονική εξέλιξη που λέτε. Δεν είναι καμία χρονική εξέλιξη. Ακριβώς πήρε ο Ράι, πήρε διαφορετικές χρόνους, ας το πούμε έτσι, μέσα στο σύμπαν, ακτίνες και μέτρησε σε κάθε ακτίνα την πυκνότητα του σύμπαντος. Έδειξα και τη φωτογραφία, είναι από το Ράι. Δεν είναι δική μου. Πώς το μέτρησε, ξέρετε, να το πώς το μέτρησε. Όχι, δεν μπορώ τώρα. Δηλαδή πρέπει σε κάθε ένα από αυτά που σας είπα, εάν θέλετε, να δείτε πώς. Συγγνώμη τώρα, όχι, δεν το κατάλαβα, δεν το λέω για αυτό το λόγο. Δεν το λέω για αυτό το λόγο. Καταλαβαίνετε ότι πρέπει να σας εξηγήσω τώρα κανένα 20 λεπτό, μετά είναι 20 λεπτό το άλλο. Δεν έχω πρόβλημα να αυτό το πρωί. Αλλά μην έχετε πρόβλημα εσείς. Η ακτινοβολία ισχύει για εσάς, η ακτινοβολία υποβάθμιση, σαν ένα μέσο, ας πούμε, να πούμε, ξέρω εγώ, βασικά στοιχεία, κοσμολογικά στοιχεία του σύμπαντος ή δεν ισχύει. Δεν καταλάβατε όλα αυτά που σας είπα, ακριβώς αυτό είναι. Μου λέει πολλά πράγματα. Αλλά δεν είναι αυτά που μας μάθουν. Δεν συμφωνώ με αυτό. Δεν το καταλάβατε. Δεν συμφωνώ και εγώ. Εγώ διηγούμε την κοσμολογία. Δεν την γράφω την κοσμολογία. Την διηγούμε εκ μέρους των μεγάλων. Που απαιτήθηκε ότι ισχύει και τη θεωρία της εξόρτησης. Ευχαριστώ. Γιατί δεν μπορεί να μας αμφισβητήσει κανένας με αυτόν τον τρόπο. Γιατί αυτά ισχύουν. Έδωσα μεγάλο βάρος ακριβώς στην ακτινοβολία υποβάθρου, μεγάλο κοσμολογικό βάθος
αλλά όχι αυτό που μας έμαθε. Δεν αλλάζει τίποτα στη θεωρία ή στις εξισώσεις, αλλά ο τρόπος που αντιλαμβανόμαστε αυτό που μας λένε οι εξισώσεις. Δηλαδή, το έχω συζητήσει και με τη μαθηματική εταιρεία σε ένα συνέδριο διεθνές που έγινε στην Καρδίτσα πριν 2 χρόνια. Θα πρέπει να δίνουν τους φυσικούς. Όχι τον Αϊνστάιν, γιατί τον Αϊνστάιν ξέρετε. Οι μεγάλοι αυτοί που μιλάγανε για διαστάσεις, για χρόνο, χώρο κτλ. Πώς επιτρέπουν τους κοσμολόγους του σημερινούς κοσμολόγους, που ασχολούνται και μιλάνε για την κοσμολογία, γράφουν άρθρα κτλ. Να μετράνε τη μία διάσταση με μονάδα. Να παράγει. Δηλαδή, αν τώρα το παιδί φοιτητής θα τον απορρίπτανε για 20 χρόνια. Το διάστημα χωροχρόνου, τη μία διάσταση. 4 διαστάσεις μετρώνται με τη μία μονάδα. Λοιπόν, αυτές τις αγραμμάρες μετράνε την 4η διάσταση με ρολόγια και πώς το λένε, οι δίδυμοι. Ο ένας μεγαλώνει και ο άλλος μεγαλώνει. Θα σας εξηγήσω. Μα και στα προστάσεις μετράμε σε φωτώσεις. Άρα το μέσο είναι πρώτο. Δεν το καταλάβατε. Σας είπα, απαγκιστρωθείτε από την επιστήμη του Homo sapiens και αρχίστε να δημιουργείτε την επιστήμη του Homo universalis. Ξεχάστε τη λογική που είχα. Είναι πολύ δύσκολο για μας να κάνετε. Και για μένα που σας τα λέω, είναι πολύ δύσκολο. Μην νομίζετε, γιατί επειδή τα λέω, τι να κάνω, έχω 500 παραδείγματα επιστημονικά που μου οδηγούν κάπου. Έχω την εντύπωση ότι βιωματικά μπορώ να το καταλάβω βιωματικά. Δεν υπάρχει χρόνο. Δεν υπάρχει ηλικία, δεν υπάρχει μήκος. Πιστεύετε ότι εγώ μέσα μου το νιώθω. Όχι, βιωματικά. Και εσείς δεν το κάνετε πράγμα να δημιουργήσετε τον κόσμο. Μας δίνει Ελλάδα. Ας πούμε, το φως, η μουσική και τα πράγματα δεν υπάρχουν. Το φως είναι τα μαγνητικά κύματα. Δεν είναι το φως και άλλα δεν υπάρχει. Το έχω πει σε 30-40 διαλέξεις το κανάλι. Ακριβώς. Μπορώ εγώ να δεχτώ ότι είμαι μάτης. Τι να κάνω όμως. Υπάρχουν 100-200 πειραματικές αποδείξεις που δεν είναι σε μάτης κανείς. Αν το πω να φάω όλα είναι μάτης. Δεν είναι δυνατό βιωματικά να το καταλάβετε και εγώ πρόβλημα. Εάν δεν είχα ως επιστήμονας 500 πειράματα που να το αποδεικνύουν, μέχρι να πεθάνω μετά το βιωματικά ενστερνιστεί μέσα μου, θα το διδάσκω γιατί έχω υποχρέωση να διδάσκω το νέο. Και να το αποδεικνύω και να πείθω και τον εαυτό μου. Γιατί αν δεν αλλάξω εγώ, δεν θα αλλάξει εγώ. Ναι. Μια ερώτηση πρώτα, 2 θέλω να κάνω. Πριν αναφέρετε ότι αν μια μελανίτη θα διαρκέσει πολύ, μπορεί να οδηγήσει σε ένα καινούριο σύμπαν. Αυτό το πολύ, ο χρόνος, ποιος χρόνος. Ακριβώς. Ο χρόνος αυτός που μετράμε με τα ρολόγια μας πρέπει να είναι τεράστιος. Αυτό το χρόνο αναφέρει, ας πούμε. Αυτό το χρόνο αναφέρει δυστυχώς. Γιατί δεν υπάρχει. Κοιτάξτε να καταλάβετε. Δεν θα το πω, αλλά ήταν λίγο άλλο τώρα θέμα. Κοίταξε, κάποια στιγμή το σύμπαν η πυκνότητα ήταν άπειρη. Δεν είναι. Όταν η πυκνότητα είναι άπειρη, η διάρκεια του δευτερολέπτου είναι άπειρη. Πρέπει να προσθέσει το άπειρο είναι άπειρο. Είναι μη μετρήσιμο δηλαδή. Η αγγλοσαξονική επιστήμη όμως έχει βάλει έναν όρο σκληρό. Οτιδήποτε λέει δεν επιδέχεται μια συγκεκριμένη μέτρηση με συγκεκριμένο αριθμό ως αποτέλεσμα είναι αντιεπιστημονικό. Άρα λοιπόν που το σύμπαν είναι άπειρο, όπως λένε όλοι οι σύγχρονοι κοσμολόγοι σήμερα, αντίκειται στην αγγλοσαξονική επιστημονική λογική, αλλά και στην γέννηση. Είναι και θεολογικό το πρόβλημα, είναι και αγγλοσαξονικό που πρέπει να υπακούσουμε. Άρα οι Αγγλοσάξονες, θα σας αφήσουμε τώρα τη θεολογία, θέλουν ένα νούμερο, δεν τους ενδιαφέρει τι λέει το νούμερο. Ας είναι ηλίθιο το νούμερο. Ας μην λέει τίποτα το νούμερο, αρκεί να είναι νούμερο. Είναι νούμερο. Ένα δεύτερο πράγμα. Πολλές φορές χρησιμοποιήσατε ότι μην ακούτε κανένα. Ναι. Σε κάποιες λέξεις. Να το αυτοαποδεικνύετε μόνοι σας. Ναι, ναι. Όχι να μην ακούνε. Έτσι το έχεις παραφέρει. Ναι, είπα να ελέγχετε ό,τι λέει ο καθένας, ακόμα και ό,τι λέει ο Δανέζης. Το έχω πολλές φορές, έτσι. Ναι. Έλα, πες μου. Ελπίζω να μην
είναι θέμα άλλης διάλεξης, πού πήγαινε οι υπόλοιπες 7 διαστάσεις? Αυτό το οποίο πρόσεξε. Δεν σου λέω ότι ξέρουμε και τι λέμε ότι ξέρουμε. Άσε πιάνει απόψη. Ωραία. Λένε ότι κατά τη διάρκεια από τις 11 μέχρι τις 4 διαστάσεις έρχονται και συσπυρώνονται γύρω από τις 4 και υπάρχουν πάντοτε μέσα στις 4. Αυτό λέγεται φαινόμενο συμπαγωποίησης. Θεωρία. Έχω άποψη. Όχι, δεν είναι δική μου. Δηλαδή είναι άλλη σχολή. Συμφωνείτε ή διαφωνείτε? Διαφωνώ. Και τι πιστεύετε? Όχι, δεν έχει σημασία, πιστεύω εγώ. Τώρα δεν αλύσουμε στο διάρκεια. Μάλιστα. Μια ερώτηση. Εάν είναι εύκολο να μας ορίσετε το singularity ή την ιδιομορφία που λέτε, όσο πιο απλά μπορούμε. Είναι ένα σημείο που καταρρέει κάθε γνωστή μαθηματική και φυσική θεωρία. Είναι ένα σημείο ασυνέχειας. Αλλά να το πω, επειδή μου είπατε απλά, όταν το υλικό περάσει μέσα στη singularity για ένα χρονικό μέσα σε ένα χώρο, αυτό που είναι συμπληκτικότητα, θεωρίες όλα αυτά, έτσι. Δεν έχω μαθηματικά, δεν έχω φυσική να το ερμηνεύσω. Άρα δεν μου αρέσει, στον επιστήμονα δεν αρέσουν να έχω σημεία ιδιόμορφα που καταραίει ο φυσικός νόμος. Κατέρεε ο φυσικός νόμος. Δεν καταραίει πλέον. Γι' αυτό σας λέω, η ανάπτυξη της θεωρίας των βαρυτικών κυμάτων θα μας φέρει μπροστά σε πραγματικότητες τις οποίες, αν διαβάζαμε σε παραμύθια, θα θεωρούσαμε ότι είναι πολύ δηλαδή απιθανότητες. Ναι. Λέτε για τα επάνωλα και ανεξάρτητα σύμπαντα. Εδώ το γράφετε. Πώς είναι δυνατόν να είναι ανεξάρτητα, αφού έρχονται από το άφθονο φωτοχρονικό συνήθειες? Τώρα τι να κάνω, πρέπει να αναλύσω περιβαλλοντικά και δεν γίνεται. Το ξέρω. Κοιτάξτε, εδώ δίνω μια εικόνα για να. Δεν το λέω όλα τα παιδιά, δίνω μια εικόνα για να το καταλάβετε. Γιατί εδώ βλέπεις όταν λέω σύμπαντα, φτιάχνω μια σφαίρα της διάστατη, που η απόστασή της είναι χώρος, κανονικός και μεγάλες αποστάσεις κτλ. Συμφωνείς? Ότι κατακαιρματίζουμε. Όχι. Δεν είναι καθόλου έτσι. Γιατί όλα αυτά τα πράγματα που σας δείχνω δεν απεικονίζονται. Είναι σε χώρους πολλών διαστάσεων. Με φυσική και γεωμετρίες άλλες. Δηλαδή κάθε ένα τέτοιο σύμπαν που λέτε, μέσα του μπορεί να αναπτύσσονται γεγονότα φυσικά, άσχετα με τα γεγονότα που είναι στο σύμπαν το δικό μας. Εντελώς διαφορετικά. Δηλαδή ο φυσικός νόμος μέσα σε κάθε ένα τέτοιο θεωρίες δεν έχει αποδειχθεί τίποτα από αυτά. Και τα σύμπαντα των σαλίδων προκύπτουν από τον πληθωρισμό κτλ. Εάν πάτε στο ιστολόγιο μου και ψάξετε, θα βρείτε για τη θεωρία του πληθωρισμού και για τα σύμπαντα της σαλίδας και το τι συμβαίνει. Πρέπει όμως, δεν είναι δύσκολο, πρέπει να κάνετε πατάκι πάλι. Δεν είναι και να έχω και τις εικόνες και τα λοιπά. Δεν είναι δύσκολα. Αν θέλετε, ξέρω πάρα πολύ καλά ότι θα ανεβάσουμε στις ακαδημαϊκές διαλέξεις του Πανεπιστημίου τα μαθήματα κοσμολογίας που έκανα στο μαθηματικό. Και εκεί θα ακούσετε όλα αυτά τα οποία πρέπει να ακούσετε, αλλά είναι μαθήματα κοσμολογίας. Έκανα 6 μαθήματα. 2 ώρα. Δεν μπορεί να τα ανεβάσεις γιατί υπάρχει copyright. Μπορεί να τα δεις. Ναι, ακούω. Θα το ανεβάσω στο site γιατί τώρα δεν θυμάμαι. Όχι ώρα. Τα έχουν τραβήξει βίντεο και υπάρχουν μόνοι. Μάλλον θα υπάρχουν μόνοι μας σε κανένα βίντεο. Εκεί
θα δείτε ακριβώς την ικανότητα, είναι. Δηλαδή, αυτό που σας είπα όταν μιλάμε για κύματα βαρύτητας και μιλάμε για πτυχώσεις πλέον του χώρου. Οι πτυχώσεις και τα κύματα βαρύτητας έχουν μια περιοχή μεγίστου. Ναι. Δεν μπορώ. Πάντως θέλω να σας πω, θυμάσαι που λέμε στους γαλαξίες, ότι πιθανότατα, και το λέγαμε σαν θεωρία κάποτε, ότι οι γαλαξίες στις πηγές των γαλαξιών, του λύνει η θεωρία, η φυσική, το ξέρουμε, το κάνουμε στο μάγμα, δεν δημιουργούνται από περιστροφή που διώχνει, αλλά από κυματισμούς βαρύτητας που μεταδίδονται. Και τι συμβαίνει, τα σημεία μέγιστης βαρύτητας μαζεύουν το υλικό και δημιουργούν τις πύρες. Να το τώρα αυτό το είχαμε σαν αμφισβήτηση, γιατί δεν ξέραμε αν υπάρχουν τα κύματα βαρύτητας. Τώρα ξέρουμε γιατί δημιουργούνται τις πύρες στις γαλαξίες. Δεν περιστρέφονται γρήγορα και πετάνε το υλικό όπως ένα κουβά νερό που το γυρνάμε και φεύγει το νερό και φεύγει αριστερά και δεξιά. Αλλά ξέρουμε τώρα ότι ακριβώς αυτούς τους μεγάλους γαλαξίες έχουμε αυτό το φαινόμενο. Δηλαδή, εκπέμπουν βαρυτικά κύματα. Βαρυτικά κύματα είπαν να πει ότι υπάρχουν περιοχές μεγάλης βαρύτητας, δηλαδή σαν βουναλάκια μικρής, σαν μεγάλης. Το μέγιστο αυτών των κυμάτων βαρύτητας μαζεύει λόγω μεγάλης βαρύτητας, το λέω χοντρικά τώρα να εκπροσέξει, μαζεύει το υλικό και δημιουργεί τις πύρες. Αν αρχίσω και μιλάω τώρα για το τι καινούργιο φέρνει η ανείχνευση των κυμάτων βαρύτητας, ένα θα το μας. Ότι επιβεβαιώνει η γενική θεωρία της ειδικότητας, την οποία μέχρι τώρα, επειδή και να αμφισβητούσαν κάποιοι, πήγαινα και μίλαγα για όλα αυτά τα θέματα και μου λέγανε ότι αυτά κάνουν μεταφυσική και όχι φυσική. Τώρα ας δούμε το πούμε. Ένα σου λέω μονάχα. Κανένας πια δεν μπορεί να αμφισβητήσει ότι αυτό που ονομάζουμε ύλη είναι κύμανση του χώρου. Όπου έχω μεγάλη καμπυλότητα, έχω μεγάλο βαρυτικό πεδίο, έχω κύμανση βαρύτητας. Έχω σε άλλη τιμή την έννοια της ύλης. Το ξέραμε από πάντα αυτό. Γιατί αυτή η σχέση της σχετικότητας υπήρχε από πάντα. Αλλά εμείς κάναμε αστιάκια. Και λέγαμε, ο χώρος λέει στην ύλη, λέει στην ύλη ανεξάρτητα πράγματα, πώς θα κινηθεί και η ύλη πώς θα καθυλωθεί, λέει στην ύλη τέτοια πράγματα. Και τώρα τελείωσαν τα παιχνιδάκια. Η ύλη προέρχεται από καμπύλωση του χώρου. Αυτό σημαίνει νέο πολιτισμό. Νέα αντίληψη. Ας το πάμε λοιπόν για να το καταλάβεις τι ανάγκη. Γι' αυτό με βλέπεις και έχω τόσο μεγάλη χαρά. Γεγονός του σύμπαντος για την αγγλοσαξονική λογική του 16ου-17ου αιώνα είναι ύλη. Και είπε ο Θεός γεννηθεί το ύλη. Φως είπε, αλλά ύλη μας λέει. Πρώτα γεννήθηκε ύλη. Γιατί όλο αυτό το κόλο που είδες, εσείς όλοι μέσα σας είχατε την αίσθηση ότι είναι ύλη. Κανονική ύλη. Όχι. Ένα χ είναι ο χώρος. Δηλαδή, ένα γεγονός μη αισθητών. Και η ύλη είναι προϊόν της φυσιολογίας. Αν δηλαδή είχες άλλη φυσιολογία, μπορεί να την έβλεπες, να έβλεπες άλλα πράγματα. Αυτό τώρα πια δεν είναι φιλοσοφική ενόραση. Ας είναι καλά οι συνάδελφοι και μέσα τους είναι και μια Ελληνίδα. Είναι το επόμενο βραβείο Νομπέλ και το επόμενο βραβείο Νομπέλ για την Ελλάδα. Μια Ελληνίδα η οποία μέσα σε δύσκολους καιρούς μας λέει ότι και οι μικρές χώρες μπορεί να λένε και να κάνουν πράγματα πολύ μεγάλα. Έλα. Πέρα από την γνωρίσου τα γεγονότα. Αυτό κάνει μιλάει. Τι μπορεί να υπάρχει. Είναι. Πέρα από την γνωρίσου τα γεγονότα, τι θα μπορούσε να υπάρχει. Πίσω από την. Υπάρχει ένα γεγονός το οποίο έξω από τις αισθήσεις μας δεν είναι ύλη
σαν αυτό που ξέρεις, από τα 500 που είναι ύλη από εκεί που θέλουν την ψυχή σου. Είναι χώρος τουλάχιστον 4 περιστάσεων με ιδιότητες. Να σου πω κάτι, εξτρέμι, που το ξέρεις. Δεν λέει ότι το 90% του ατόμου είναι κοινός χώρος. Εσύ είσαι από άτομα. Εσύ είσαι κοινός χώρος. Δεν είναι κατά για δεύτερο χώρο. Είσαι γεμάτος τρίπες. Πάντα απλά πράγματα που ξέρετε. Γιατί σε βλέπετε. Δεν θα σου απαντήσω, είχαμε τρόπο να πει και το βλέπω, γιατί η ιδιότητα του ματιού μου λέει το εξής, ότι αν έχω δει αντικείμενα πάρα πολύ κοντά, δηλαδή σε μικρότερη απόσταση από μια ελάχιστη, τα βλέπω σαν ένα. Και έχω και μια άλλη ιδιότητα, ότι όταν είναι πάρα πολύ μικρό σε διαστάσεις δεν το βλέπω καθόλου. Γι' αυτό βλέπω ότι είναι κενό μεταξύ μας. Και έτσι τι πράγμα είναι μεταξύ μας. Γι' αυτό σε βλέπω και δεν βλέπω τα κενά. Τα κενά είναι το 99% το κενό σου, αλλά η απόσταση μεταξύ αυτών των ελάχιστων υλικών είναι μικρότερη από αυτή που μπορεί να αντιληφθεί το μάτι μου. Ακριβώς και μήπως είναι διακριτικά, αλλά δεν βλέπω, τα βλέπω όλα. Δεν μπορεί να είναι τα κενά.